Εκεί στην άκρη του χάρτη, όπου η ήπειρος της Νότιας Αμερικής ξεφτίζει και ξετυλίγεται σε μια φρενίτιδα ανέμου, βράχου και πάγου, βρίσκεται ένα όνομα που αντυχεί με μύθους, Παταγωνία. Αυτό είναι το κάτω μέρος του κόσμου, μια απέραντη τριγωνική περιοχή που απλώνεται σε 400.000 τετραγωνικά μίλια, μοιρασμένη μεταξύ Αργεντινής και Χιλής. Για να το θέσουμε σε ένα πλαίσιο, είναι μεγαλύτερη από το Τέξας. Είναι μεγαλύτερη από τη Γαλλία και το Ηνωμένο Βασίλειο μαζί, μια κολοσιαία έκταση ακατέργαστου πλανήτη. Κι όμως, σχεδόν κανείς δεν ζει εδώ. Η πληθυσμιακή πυκνότητα είναι ένα εκπληκτικό, ένα άτομο ανά τετραγωνικό μίλι. Σε μερικές απέραντες εκτάσεις της άνυδρης στέπας μπορείτε να οδηγήσετε για 6 ώρες και να μην δείτε άλλη ζωντανή ψυχή παρά μόνο τα κυλιόμενα, αγκαθωτά σχήματα ανθεκτικών θάμνων. Αυτό είναι ένα βασίλειο άγριων ακροτήτων. Είναι ένα μέρος όπου οι τραχές, σαν βελόνες κορυφές των Άνδεων παγωμένες με μόνιμο πάγο, διαπερνούν τον ουρανό. Είναι μια χώρα όπου τεράστιοι, αρχαίοι παγετώνες, ποτάμια απίθανου μπλε πάγου, αποκόπτονται σε τυρκουάζ λίμνες με έναν ήχο σαν βολή κανονιού, έναν θόρυβο που σε συγκλονίζει μέχρι το μεδούλι. Και μετά υπάρχει ο άνεμος. Αυτό που πολλοί παραβλέπουν είναι ότι η Παταγωνία ορίζεται, περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, από τον άνεμο. Αυτό είναι το βασίλειο των οριόμενων τεσσαράκοντα, άγριων ανεμπόδιστων ανέμων που περιβάλλουν ολόκληρη την υδρόγειο σε αυτό το γεωγραφικό πλάτος, χωρίς να βρίσκουν χερσαία μάζα να τους σταματήσει μέχρι να προσκρούσουν στις Άνδεις. Ουρλιάζουν στις πεδιάδες με ταχύτητες που μπορούν και φτάνουν τα 100 μίλια την ώρα. Αυτοί οι άνεμοι είναι τόσο αδυσόπιτοι που σμιλεύουν το τοπίο. Στρίβουν τα ενδυμικά δέντρα λέγκα και νήρες σε γογγυλωτά, οριζόντια γλυπτά, κάνοντάς τα να μοιάζουν σαν να ουρλιάζουν μόνιμα προς μία κατεύθυνση. Αυτή η σταθερή, αόρατη δύναμη διαμορφώνει τα πάντα. Διαμορφώνει τα έθιμα, την αρχιτεκτονική, όπου τα κτίρια είναι χαμηλά και στιβαρά, και τη βαθιά ανθεκτικότητα των λίγων που αποκαλούν αυτό το μέρος σπίτι τους. Το όνομα Παταγωνία το ίδιο βασίζεται σε έναν θρύλο. Όταν ο εξερευνητής Φερδινάνδος Μαγκελάνος προσγειώθηκε εδώ το 1520, η αποστολή του συνάντησε τους Ιθαγενείς Τεουέλτσε. Οι Τεουέλτσε ήταν ένας ψηλός, στιβαρός λαός με μέσο όρο περίπου 6 πόδια, κάτι που ήταν ένα ολόκληρο κεφάλι ψηλότερο από τους Ευρωπαίους ναύτες της εποχής. Φορούσαν χοντρές, ζεστές κάπες φτιαγμένες από ραμμένο δέρμα γουανάκο και μεγάλες, γούνινες μπότες, οι οποίες άφηναν τεράστια αποτυπώματα στην άμμο. Στο ημερολόγιό του, ο χρονικογράφος του Μαγκελάνου, Αντώνιο Πιγκαφέτα, τους περιέγραψε ως Παταγώνες ή χώρα των μεγάλων ποδιών. Η ιστορία μεγάλωνε με κάθε αφήγηση πίσω στην Ευρώπη και για αιώνες οι χάρτες απεικόνιζαν την Παταγωνία ως μια χώρα κατοικημένη από γίγαντες 10 ποδιών. Ο μύθος κατά κάποιο τρόπο ήταν αληθινός. Οι γίγαντες απλά δεν ήταν οι άνθρωποι. Ήταν και εξακολουθούν να είναι τα βουνά, ο πάγος και η απόλυτη τρομακτική ερημιά του τοπίου. Αυτό είναι ένα μέρος όπου η φύση παραμένει ασυμβίβαστα υπεύθυνη. Η περιοχή εκτείνεται από τον 38ο παράλληλο νότια μέχρι και τον 55ο, όπου ο κόσμος φαίνεται να τελειώνει. Στενεύει σαν στιλέτο, καταλήγοντας σε ένα δραματικό, χαοτικό φινάλε νησιών και καταιγίδων. Αυτή η στενεύουσα γεωγραφία δημιουργεί δύο εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Προς Ανατολάς, στην Αργεντινή, βρίσκεται η Παταγωνική έρημος, μια άνυδρη, ανεμοδαρμένη στέπα. Προς Δυσμάς, στη Χιλή, η γη διασπάται σε έναν λαβύρινθο από βροχερά φιόρδ και εύκρατα τροπικά δάση. Δύο όψεις του ίδιου γίγαντα. Αυτή είναι η ιστορική καρδιά του γκάουτσο, του θρυλικού καουμπόι της Νότιας Αμερικής. Για περισσότερο από έναν αιώνα, αυτοί οι σκληροτράχυλοι ιππείς, συχνά μεικτής ευρωπαϊκής και αυτόχθονης καταγωγής, έχουν κυριαρχήσει στη στέπα. Εργάζονται σε κολοσιαίες εστάνσιες ή ράντσα, μερικές από τις οποίες καλύπτουν εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα, μεγαλύτερες από ολόκληρες κομιτείες. Η ζωή του γκάουτσο είναι μια ζωή βαθιάς μοναξιάς και δεξιότητας, βόσκοντας τεράστια κοπάδια προβάτων και βοηδών. Οι παραδόσεις τους αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της παταγωνικής κουλτούρας. Το ασάδο, ένα αργά ψημένο μπάρμπεκιου ολόκληρου αρνιού, η συνεχής παρηγοριά της γουλιάς ματέ,
ενός πικρού βοτανικού τσαγιού από μια κοινή κολοκύθα και η στολή τους με την μπόινα, μπερέ, της μπομπάχας, φαρδιές παντελόνες και το πανταχού παρών φακών, ένα μεγάλο μαχαίρι κρυμμένο στη ζώνη τους. Η εξερεύνηση αυτής της γης δεν είναι για τους λιπόψυχους. Είναι ένας παράδεισος για τους περιπετειώδεις, ένα μέρος για να νιώσεις πραγματικά μικρός μπροστά στο φόντο του γεωλογικού χρόνου. Είναι εκεί όπου μπορείτε να κάνετε πεζοπορία στο θρυλικό W-Trek στο Torres del Paine, καγιάκ ανάμεσα σε παγόβουνα που αποκολλήθηκαν από έναν ζωντανό παγετώνα, ή να περάσετε μια μέρα σε μια εστάνσια υπέβοντας άλογα στις πάμπας και παρακολουθώντας μια επίδειξη κουράς προβάτων, μια επίδειξη ταχύτητας και ακρίβειας που είναι μαγευτική στην παρακολούθηση. Η περιοχή φιλοξενεί επίσης ένα εκπληκτικό φυσικό θαύμα, το νότιο παταγωνικό παγοπέδιο. Είναι το τρίτο μεγαλύτερο απόθεμα γλυκού νερού στον κόσμο, ακριβώς μετά την Ανταρκτική και τη Γροιλανδία. Αυτή η ενιαία τεράστια έκταση πάγου, μια παγωμένη θάλασσα, καλύπτει σχεδόν 5.000 τετραγωνικά μίλια και τροφοδοτεί δεκάδες εμβληματικούς παγετώνες, συμπεριλαμβανομένου του πιο διάσημου από όλους, του Περίτο Μορένο. Είναι ένα ζωντανό, κινούμενο απομεινάρι της τελευταίας εποχής των παγετώνων, μια παγωμένη καρδιά που αντλεί ζωή στη γη. Αυτή είναι η μεθόριος στο τέλος του κόσμου. Είναι ένα μέρος που ακόμα νιώθεις ανεξερεύνητο, ακόμα και στον 21ο αιώνα. Υπόσχεται την απόλυτη περιπέτεια, αλλά απαιτεί σεβασμό. Αλλά αυτή η απέραντη γη χωρίζεται από έναν τεράστιο, αδιαπέραστο τοίχο βουνών, δημιουργώντας δύο κόσμους που δεν θα μπορούσαν να είναι πιο διαφορετικοί. Η Παταγωνία δεν είναι ένα μέρος, είναι δύο. Η διαχωριστική γραμμή είναι η Άνδης, η οδοντοτή, σκεπασμένη με πάγωρα χοκοκαλιά της Ηπείρου. Αυτή η οροσειρά, η οποία διατρέχει ολόκληρο το μήκος της Παταγωνίας, λειτουργεί ως ένα τεράστιο μετεωρολογικό φράγμα, δημιουργώντας ένα φαινόμενο γνωστό ως σκιά βροχής. Τα αποτελέσματα είναι δραματικά, για να το πούμε επίοικος. Προς δυσμάς, στη Χιλή, βρίσκεται έναν κόσμο που είναι σχεδόν αδύνατο να είναι τόσο υγρός. Οι κυρίαρχοι άνεμοι από τον Ειρηνικό ωκεανό, φορτωμένοι με υγρασία, προσκρούουν στις Άνδεις. Δεν έχουν πουθενά να πάνε παρά μόνο προς τα πάνω. Καθώς ανεβαίνουν, η υγρασία ψύχεται, συμπυκνώνεται και πέφτει ως αδιάκοπη βροχή και χιόνι. Αυτή η πλευρά των βουνών μπορεί να δεχθεί πάνω από 200 ίντσες βροχής ετησίως. Το αποτέλεσμα είναι ένα τοπίο που μοιάζει περισσότερο με μια κρύα ζούγκλα, ένα μέρος με ζωντανό κορεσμένο πράσινο. Αυτή είναι η Χιλιανή Παταγωνία. Δεν είναι μια συμπαγής χερσαία μάζα, αλλά ένας διασπασμένος, σχεδόν ψυχεδελικός λαβύρινθος από πάνω από 1000 φιόρδ, νησιά και βαθιά, σκοτεινά κανάλια. Εδώ, τα εύκρατα τροπικά δάση της Βαλδίβιας, πυκνά με φτέρες, βρύα και αρχαία δέντρα αλέρτσε μερικά χιλιάδες ετών, προσκολώνται σε κάθετες βραχώδεις πλαγιές. Ο ωκεανός εισχωρεί βαθιά στα βουνά, σχηματίζοντας υδάτινες οδούς, όπου καταράκτες πέφτουν απευθείας από παγετώνες στα αλμυρά νερά του Ειρηνικού. Είναι μια σκηνή πρωτόγονης, στάζουσας ομορφιάς. Ένας κόσμος που μοιάζει ανέγκυχτος από τον χρόνο. Για τον ταξιδιώτη αυτή η περιοχή είναι φημισμένα δύσκολα προσβάσιμη. Η κύρια αρτηρία είναι η Καρετέρα Αυστράλ, ή ο νότιος αυτοκινητόδρομος. Αυτό είναι ένα από τα πιο επικά και απαιτητικά οδικά ταξίδια στον πλανήτη. Το να την αποκαλεί κανείς αυτοκινητόδρομο είναι ένας γενναιόδωρος όρος. Αυτός ο 770 μιλίων δρόμος, γνωστός και ως διαδρομή 7, εκτείνεται από το Πουέρτο Μοντ νότια προς τη Βίγια O'Higgins. Αλλά αυτό που κανείς δεν σου λέει είναι ότι τεράστιες εκτάσεις του είναι ακόμα ασφαλτόστρωτες. Μια τραχιά, λασπώδης, χαλικώδης διαδρομή που ελίσσεται μέσα σε σχεδόν πλήρη ερημιά. Η οδήγηση σε αυτό απαιτεί ένα ανθεκτικό όχημα, επιπλέον δοχεία καυσίμων και πολλή υπομονή. Ο δρόμος καταλήγει σε αδιέξοδα σε πολλά φιόρδ, αναγκάζοντας τους οδηγούς να χρησιμοποιούν πορθμία για να διασχίσουν το νερό και να συνεχίσουν τη διαδρομή. Αλλά οι ανταμοιβές είναι απαράμιλες. Ο δρόμος σε οδηγεί πέρα από θαύματα όπως το πάρκο Πουμαλίν, ένα τεράστιο ιδιωτικό καταφύγιο παρθένου δάσους, τον κρεμαστό παγετώνα του Εθνικού Πάρκου Κεουλάτ, όπου ένας ποταμός πάγου χύνεται πάνω από έναν γκρεμό, και τις οδοντοτές κορυφές του Σέρο Καστίγιο, ενός βουνού που μοιάζει με γοτθικό φρούριο. Αλλά μετά διασχίζεται τις Άνδης. Η αλλαγή είναι τόσο απότομη που προκαλεί από προσανατολισμό. Μέσα σε μόλις λίγα μίλια αφήνετε το στάζον τροπικό δάσος και εισέρχεστε στην Παταγωνική στέπα. Αυτή είναι η Αργεντινή Παταγωνία. Οι άνεμοι που διέσχισαν τις Άνδης έχουν αποθέσει όλη την υγρασία τους.
είναι τώρα ξηρή, κρύη και αδυσόπιτη. Εδώ η ετήσια βροχόπτωση είναι λιγότερο από 10 ίντσες. Είναι μια απέραντη ή μια ανυδρή έρημος που εκτείνεται για εκατοντάδες μίλια μέχρι τον Ατλαντικό ωκεανό. Το τοπίο είναι ένας μαγευτικός μονοχρωματικός καμβάς από ανοιχτά πράσινα, γκρι και καφέ. Είναι μια ατελείωτη έκταση από χαμηλούς, αγκαθωτούς θάμνους, σκληρά χόρτα κοϊρών και οροπέδια ηφαιστειακής προέλευσης με επίπεδη κορυφή που ονομάζονται μεσέτες. Αυτή είναι η γη του Γουανάκο, ενός άγριου συγγενή της λάμας, το οποίο περιπλανιέται σε μεγάλα χαριτωμένα κοπάδια. Θα βρείτε επίσης στη Ρέα ένα μεγάλο άπτερο πουλί που συχνά αποκαλείται νοτιοαμερικανική στρουθοκάμιλος να τρέχει στις πεδιάδες. Είναι οι κύριοι αυτού του άδειου κόσμου, κυνηγημένοι από τον κορυφαίο θηρευτή της περιοχής, το άπιαστο πούμα, έναν μάστορα της κάλυψης στην θαμνώδη έκταση. Αυτή η στέπα είναι η ιστορική καρδιά των Εστάνσιας. Αυτά είναι τα τεράστια ράντσα προβάτων που κάποτε έκαναν την Παταγωνία μια υπερδύναμη μαλλιού. Μερικά είναι μεγαλύτερα από ολόκληρη την πολιτεία του Ρόουντ Άιλαντ. Για περισσότερο από έναν αιώνα αυτή ήταν η γη του Γκάουτσο. Αυτοί οι θρυλικοί ιππείς έζησαν μια σκληρή μοναχική ζωή, βόσκοντας εκατομμύρια πρόβατα για το μαλλί τους. Οι παραδόσεις τους, το ασάδο, μπάρμπεκιου, το ματέ, ένα πικρό τσάι, και η δεξιοτεχνία τους με το φακόν, ένα μεγάλο μαχαίρι, εξακολουθούν να ορίζουν την κουλτούρα της αγροτικής Αργεντινής. Έτσι έχετε αυτές τις δύο Παταγωνίες. Η μία, ένας χαοτικός πράσινος και υδάτινος λαβύρινθος. Η άλλη, μια ατελείωτη ξηρή και οριζόντια πεδιάδα. Και οι δύο κυβερνώνται από τον ίδιο άνεμο, αλλά είναι κόσμοι διαφορετικοί, χωρισμένοι από το τείχος του βουνού που χωρίζει την Ήπειρο. Και σε αυτή την ξηρά ακτή του Ατλαντικού εκτιλήσεται ένα μοναδικό δράμα, ένα θέαμα ζωής και θανάτου που δεν βρίσκεται πουθενά αλλού στη γη. Στην ακτή του Ατλαντικού της Αργεντινής, η ξηρά στέπα συναντά επιτέλους τη θάλασσα. Εδώ η βράχη είναι ψηλή και εύθραυστη, αποτελούμενη από στρωματοποιημένα απολιθώματα, θρηματιζόμενοι σε έναν κρύο, πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά ωκεανό. Αυτή η ακτογραμμή φιλοξενεί ένα από τα πιο εντυπωσιακά καταφύγια άγριας ζωής στον πλανήτη, την Χερσόνησο Βαλντές. Το 1999 αυτή η Χερσόνησο σχήματος T ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και ο λόγος είναι απλός. Είναι ένας κρίσιμος τόπος αναπαραγωγής για μερικά από τα πιο υπέροχα πλάσματα του ωκεανού. Η ιστορία αυτής της περιοχής είναι επίσης βαθιά ανθρώπινη. Το 1865, ένα πλοίο που ονομάζονταν Μιμόζα, μεταφέροντας 153 Ουαλούς επίκους, προσάραξε σε αυτό που είναι τώρα το Πουέρτο Μάντριν. Δεν έψαχναν για χρυσό ή κατάκτηση. Έφευγαν από διώξεις στη Βρετανία, αναζητώντας μια νέα Ουαλία, μια ουτοπία όπου θα μπορούσαν να διατηρήσουν τη γλώσσα, τη θρησκεία και την κουλτούρα τους. Αυτό που βρήκαν ήταν η βίαιη, άνυδρη παταγωνική στέπα. Δεν ήταν η πράσινη, βροχερή κοιλάδα που τους είχαν υποσχεθεί, αλλά με απίστευτη αποφασιστικότητα και κρίσιμη βοήθεια από τους ντόπιους Τεουέλτσε επιβίωσαν. Έσκαψαν αρδευτικά κανάλια από τον ποταμό Τσουμπούτ, μετατρέποντας μια στενή λωρίδα της κοιλάδας σε έφορη καλλιεργήσιμη γη. Σήμερα η κοντινή πόλη του Γκαϊμάν είναι η καρδιά αυτής της ουαλικής Παταγωνίας. Είναι μια σουρεαλιστική και γοητευτική εμπειρία να κάθεσαι σε ένα παραδοσιακό ουαλικό τσαγερί, μια καζαντέτε, στη μέση της αργεντίνικης ερήμου. Σου σερβίρουν ένα επίσημο απογευματινό τσάι με τόρτα νέγκρα, ένα πλούσιο σκούρο κέικ φρούτων, σκόουνς με σπιτική μαρμελάδα και μπαραμπρίθ, ένα παραδοσιακό ουαλικό τσάι ψωμί. Είναι μια ζωντανή απόδειξη αυτής της ιστορίας των μεταναστών. Η κοντινή πόλη, Πουέρτο Μάντριν, είναι ο κύριος κόμβος για τους επισκέπτες. Είναι μια εκπληκτικά μεγάλη πόλη με λιμάνι βαθέων υδάτων, μια μακρά παραλία και ένα ευρύ φάσμα ξενοδοχείων, από πολυτελείς ουρανοξύστες έως ζεστά πανδοχεία. Τα εστιατόρια της πόλης ειδικεύονται σε φρέσκα θαλασσινά, ειδικά γαρίδες και καλαμάρια. Αλλά τα πραγματικά αστέρια είναι στο νερό. Από τον Ιούνιο έως τον Δεκέμβριο, τα προστατευμένα νερά του κόλπου Νουέβο, του κόλπου που προστατεύεται από τη Χερσόνησο, γίνονται ένα παγκόσμιο φυτόριο. Εκατοντάδες νότιες φάλαινες φυσιτήρες φτάνουν εδώ για να γεννήσουν και να μεγαλώσουν τα μικρά τους. Αυτοί οι 50 ποδιών μήκους, 80 τόνων γίγαντες, είναι ένα θέαμα που κόβει την ανάσα. Οι εκδρομές με σκάφος από τη μικρή πόλη του Πουέρτο Πυραμίδες στη Χερσόνησο προσφέρουν μια απίστευτα οικία εμπειρία. Οι φάλαινες είναι εκφύσεως περίεργες και συχνά πλησιάζουν τα σκάφη, πηδώντας έξω από το νερό,
ανυψώνοντας το κεφάλι τους για να παρατηρήσουν και σηκώνοντας τα τεράστια κάλους κεφάλια τους έξω από το νερό. Η Χερσόνησος φιλοξενεί επίσης τεράστιες, θορυβώδεις αποικίες πιγκουίνων του Μαγκελάνου, λιονταριών της θάλασσας της Νότιας Αμερικής και πελώριων θαλάσσιων ελεφάντων. Οι παραλίες είναι θορυβώδεις, χαοτικές και αποπνέουν ζωή. Όμως αυτή η συγκέντρωση θηραμάτων, ειδικά των νεαρών, ευάλωτων κουταβιών, των θαλάσσιων λιονταριών, προσελκύει ένα πολύ εξειδικευμένο, πολύ έξυπνο αρπακτικό. Αυτό είναι το μόνο μέρος στον κόσμο όπου οι όρκες, οι φάλαινες δολοφόνοι, κυνηγούν χρησιμοποιώντας μια τεχνική που ονομάζεται κυνήγι στην αμμουδιά. Είναι, για να το θέσουμε ήπια, μία από τις πιο εντυπωσιακές και επικίνδυνες μεθόδους κυνηγιού στη φύση. Οι όρκες έχουν μάθει να χρησιμοποιούν τις παλιρούιες. Θα περιμένουν υπομονετικά στα κανάλια, παρακολουθώντας τα νεαρά, άπειρα κουτάβια των θαλάσσιων λιονταριών να παίζουν στα κύματα. Στη συνέχεια, με μια εκρηκτική έκρηξη δύναμης, η όρκα θα βγει σκόπιμα στην ακτή, εκτοξευόμενη έξω από το νερό και πάνω στην άμμο για να αρπάξει ένα κουτάβι. Ο κίνδυνος είναι τεράστιος. Αν υπολογίσουν λάθος το κύμα ή την κλίση της παραλίας, μπορούν να παραμείνουν μόνιμα στην ξηρά, αφημένες να χαθούν. Αυτή δεν είναι μια ενστικτώδη συμπεριφορά, είναι μια μαθημένη δεξιότητα, μια σύνθετη κουλτούρα που μεταδίδεται από μητέρα σε μικρό. Η καλύτερη στιγμή για να το δει κανείς είναι από τον Μάρτιο έως τον Μάιο σε ένα μέρος που ονομάζεται Πούντα Νόρτε. Φωτογράφοι και συνεργεία ντοκιμαντέρ θα περιμένουν για εβδομάδες για μια ευκαιρία να παρακολουθήσουν αυτό το απίστευτο, βίαιο και αστραπιαίο γεγονός. Είναι μια ομή επίδειξη της ευφυΐας και της δύναμης που ευδοκιμεί σε αυτή την άγρια ακτή. Αλλά καθώς κινούμαστε νότια, η ίδια η γη αρχίζει να αφηγείται μια πολύ παλαιότερη, πολύ πιο σκοτεινή ανθρώπινη ιστορία. Καθώς η Ήπειρος στενεύει και θράβεται, φτάνουμε στο δραματικό της τέρμα, τη γη του πυρός, την περιοχή της φωτιάς. Αυτό το τεράστιο νησιωτικό αρχιπέλαγος, μοιρασμένο μεταξύ Χιλής και Αργεντινής, χωρίζεται από την ηπειρωτική χώρα από τον επικίνδυνο πορθμό του Μαγκελάνου. Πήρε το όνομά του από τον Φερδινάνδο Μαγκελάνο. Καθώς διέσχιζε τον πορθμό το 1520, κοίταξε νότια και είδε τη σκοτεινή, ορεινή ακτογραμμή διάσπαρτη με εκατοντάδες μικρές φωτιές, μέρα και νύχτα. Την ονόμασε «Γη του Πυρός». Αυτές οι φωτιές δεν ήταν, όπως νόμιζαν μερικοί, ηφαιστειακές. Ήταν οι φωτιές των ανθρώπων Γιαγκάν, μιας από τις πιο αξιόλογες και τραγικά παρεξηγημένες ομάδες ανθρώπων στη γη. Οι Γιαγκάν ήταν οι νοτιότεροι άνθρωποι στον κόσμο. Έζησαν μια νομαδική ζωή στα κανό τους, διασχίζοντας αυτό το βάναυσο υπό ανταρκτικό κλίμα από τυρφώνες, παγωμένους ανέμους και παγωμένη βροχή. Και το έκαναν εκπληκτικά, σχεδόν χωρίς ρούχα. Ο Κάρολος Δαρβίνος, ο οποίος τους συνάντησε στο HMS Beagle το 1832, σοκαρίστηκε εντελώς. Τους περιέγραψε στο ημερολόγιό του ως «τα πιο αξιοθρήνητα και άθλια πλάσματα που έχω δει ποτέ». Αλλά αυτό που ο Δαρβίνος εξέλαβε ως δυστυχία ήταν, στην πραγματικότητα, μια λαμπρή, σκληρά κερδισμένη προσαρμογή. Οι Γιαγκάν επιβίωσαν στις συνθήκες ψύχους, αλήφοντας τα σώματά τους με λίπος φώκιας για μόνωση. Έχτιζαν μικρές προσωρινές καλύβες και κρατούσαν τις φωτιές συνεχώς αναμένες, ακόμη και στα κανό, αποφλοιό τους καθώς ταξίδευαν στα κανάλια. Τα σώματά τους είχαν υψηλότερο μεταβολισμό σε κατάσταση ηρεμίας, ένα είδος εσωτερικής εστίας που τους επέτρεπε να αντέχουν το κρύο. Έζησαν με αυτόν τον τρόπο για πάνω από 6.000 χρόνια. Αυτό που κανείς δεν σας λέει είναι ότι αυτή ολόκληρη η μοναδική κουλτούρα εξαλείφθηκε σε λιγότερο από μία γενιά. Όταν Ευρωπαίοι ιεραπόστολοι και άπικοι έφτασαν στα τέλη του 19ου αιώνα, έφεραν ασθένειες όπως η ηλαρά και η ευλογιά, στις οποίες οι Γιαγκάν δεν είχαν ανοσία. Ο πληθυσμός τους, που κάποτε αριθμούσε χιλιάδες, κατέρευσε. Ήταν ένας παρακτικό και ξαφνικό τέλος σε μια ιστορία 6.000 ετών. Στην καρδιά αυτού του νησιού βρίσκεται η Ουσουάια, η νοτιότερη πόλη της γης. Φωλιάζει σε ένα θεαματικό σκηνικό ανάμεσα στα χιονισμένα όρη Μάρσιαλ και τα παγωμένα νερά του καναλιού Μπίγκλ. Η ιστορία της προέλευσης της Ουσουάια είναι ζωφερή. Ιδρύθηκε το 1884, όχι ως πόλη, αλλά ως ποινική αποικία. Η Αργεντινή έστειλε τους πιο επικίνδυνους εγκληματίες και πολιτικούς κρατούμενους εδώ, στο τέλος του κόσμου, πιστεύοντας ότι η απόδραση ήταν αδύνατη. Η φυλακή, ένα πανοπτικόν σε σχήμα αστεριού, είναι τώρα το απίστευτο Μουζέο Μαρίτιμο Ιντελ Πρεσίντιο.
Μπορείτε να περπατήσετε στους στενούς διαδρόμους, να ρίξετε μια ματιά στα αρχικά κελιά και να μάθετε τις ιστορίες των κρατουμένων της. Μεταξύ αυτών ήταν ένας διαβόητος Συριακός δολοφόνος, ονόματι Καγετάνο Σάντος Γοδίνο, γνωστός ως ο κοντός με τα μεγάλα αυτιά, και ένας αναρχικός, ο Σιμών Ραντοβίτσκι, ο οποίος απέδρασε για λίγες εβδομάδες. Οι κρατούμενοι έχτισαν την πόλη. Εργάστηκαν σε κατασκηνώσεις υλοτομίας, λειτουργήσαν την πρώτη εκτυπωτική μηχανή και έχτισαν το τρένο του τέλους του κόσμου. Αυτό το τρένο, αρχικά ένας σιδηρόδρομος εύρους 600 χιλιοστών, χτίστηκε για να μεταφέρει τους κρατούμενους στο δάσος για τη συγκομιδή ξυλίας. Σήμερα η ίδια σιδηροδρομική γραμμή έχει αναστηλωθεί όμορφα ως τουριστικό αξιοθέατο. Είναι μια γοητευτική αργή διαδρομή που μεταφέρει τους επισκέπτες μέσα στο εκπληκτικό εθνικό πάρκο της γης του Πυρός, μέσα από κοιλάδες ποταμών και δάση, ενώ ένας αφηγητής εξηγεί τη ζωφερή ιστορία του τρένου των κρατουμένων. Σήμερα η Ουσουάια έχει μεταμορφωθεί. Αυτό που κάποτε ήταν τόπος εξορίας είναι τώρα ένας πολυσύχναστος, ζωντανός κόμβος για τους λάτρεις της περιπέτειας. Είναι η πύλη προς την Ανταρκτική, με τεράστια κρουαζιερόπλια και ερευνητικά σκάφη να γεμίζουν το λιμάνι της. Η πόλη είναι ένα χαοτικό μείγμα κτηρίων αλπικού στυλ, καταστημάτων αφορολογήτων ειδών και εκπληκτικά εκλεπτισμένων εστιατορίων. Για τους τουρίστες, το πράγμα που πρέπει να φάνε εδώ είναι η σεντόλα, ο τεράστιος βασιλικός κάβουρας της Παταγωνίας, συχνά βγαλμένος φρέσκος από το κανάλι και σερβιρισμένος σε μια κρεμώδη σούπα τσούπε. Μια δημοφιλής δραστηριότητα είναι η πεζοπορία στη Λαγκούνα Εσμεράλντα, ένα εντυπωσιακό διαμάντι λίμνης, το εκπληκτικό τυρκουάζ χρώμα της οποίας προέρχεται από τη λάσπη του παγετώνα Όγιο Ντελαλμπίνο που την τροφοδοτεί. Μπορείτε επίσης να κάνετε σκι στο Σέρο Κάστορ, το νοτιότερο χιονοδρομικό κέντρο του κόσμου. Είναι ένα μέρος περίεργων υπερθετικών. Έχει το νοτιότερο γήπεδο γκολφ, το νοτιότερο ταχυδρομείο και ένα απτό συναίσθημα τέλους του δρόμου. Από το λιμάνι της Ουσουάια, ένας θρυλικός υδάτινος δρόμος καλεί, ένα κανάλι που οδηγεί στο πιο φοβερό σημείο του ωκεανού στον πλανήτη. Περνώντας από την Ουσουάια, βρίσκεται το κανάλι Μπίγκλ, η αιμοφόρος οδός αυτού του τέλους του κόσμου. Αυτό το πέρασμα μήκους 150 μιλίων, που πήρε το όνομά του από το διάσημο πλοίο του Καρόλου Δαρβίνου, συνδέει τον Ατλαντικό και τον Ειρηνικό ωκεανό. Είναι ένας εκπληκτικά όμορφος και ιστορικά κρίσιμος υδάτινος δρόμος, περιτριγυρισμένος από χιονισμένα βουνά που βυθίζονται απευθείας στη θάλασσα. Οι εκδρομές με σκάφος από την Ουσουάια είναι απαραίτητες, ένα αδιαπραγμάτευτο μέρος της εμπειρίας. Πλέουν στο κανάλι, περνώντας από βραχώδη νησιά όπου εκατοντάδες θαλάσσια λιοντάρια της Νότιας Αμερικής λιάζονται και γαυγίζουν, οι τεράστιες παχές μορφές τους συσσωρευμένες, γεμίζοντας τον αέρα με έναν εκκοφαντικό οξύμορο βρυχυθμό. Τα σκάφη πλέουν δίπλα σε μεγάλες απικίες αυτοκρατορικών κορμοράνων που μοιάζουν με πιγκουίνους της Ανταρκτικής με το ασπρόμαυρο φτέρωμά τους. Οι εκδρομές κατευθύνονται προς τον φάρο Les Éclaireurs, έναν κλασικό κόκκινο και λευκό πύργο σκαρφαλωμένο σε ένα μικροσκοπικό βράχο. Είναι ένα από τα πιο φωτογραφημένα αξιοθέατα της περιοχής. Πολλοί τον συγχέουν με τον φάρο του τέλους του κόσμου που έγινε διάσημος από τον Ιούλιο Βέρν, αλλά αυτός είναι στην πραγματικότητα πιο ανατολικά. Το κανάλι είναι επίσης το μέρος όπου βρίσκει το νησί Μαρτίγιο. Αυτό το νησί είναι ένα μοναδικό φυσικό καταφύγιο, φιλοξενώντας μια ακμάζουσα απικία πάνω από 3.000 ζευγαριών πιγκουίνων του Μαγκελάνου. Αλλά αυτό που το κάνει πραγματικά ξεχωριστό είναι η παρουσία μιας μικρότερης, πιο περίεργης απικίας πιγκουίνων Gen 2, με τα φωτεινά πορτοκαλί ράμφη τους και περιστασιακά μερικών τεράστιων μεγαλοπρεπών βασιλικών πιγκουίνων που στέκονται ψηλά, μακριά από το συνηθισμένο τους ανταρκτικό σπίτι. Λίγες επιλεγμένες εκδρομές έχουν άδεια να προσγειωθούν στο νησί και να περπατήσουν ανάμεσα στους πιγκουίνους. Δεν υπάρχουν φράγματα. Είναι μια οικία, απίστευτη εμπειρία, παρακολουθώντας τους να βαδίζουν, να φωνάζουν και να φυλάνε τις φωλιές τους, εντελώς αδιάφοροι για τους ανθρώπινους επισκέπτες τους. Αλλά καθώς πλέεις ανατολικά, το κανάλι Μπίγκλ αδειάζει σε κάτι πολύ πιο απέσιο. Εδώ τελειώνει πραγματικά η Παταγωνία και αρχίζει η Ανταρκτική. Αυτό είναι το πέρασμα του Drake. Το πέρασμα του Drake είναι, χωρίς υπερβολή, μία από τις πιο άγριες και φοβερές θάλασσες στη γη. Είναι ένα στενό 500 μιλίων όπου συγκρούονται ο Ατλαντικός, ο Ειρηνικός και ο Νότιος ωκεανός. Δεν υπάρχει ξηρά ούτε ήπειρος σε αυτό το γεωγραφικό πλάτος για να σταματήσει ο άνεμος ή τα ρεύματα. Οι άνεμοι των βρυχόμενων 40 και εδώ κάτω των μενόμενων 50 δημιουργούν τερατώδη κύματα, γνωστά ως γκρίζες γενιάδες,
τα οποία μπορούν εύκολα να ξεπεράσουν τα 40 πόδια και μερικές φορές να φτάσουν τα 80 πόδια ή και περισσότερο. Για αιώνες, πριν από το άνοιγμα της διόρυγας του Παναμά το 1914, αυτή ήταν η μόνη διαδρομή για τα πλοία που έπλεαν μεταξύ των δύο μεγάλων ωκεανών. Και στο νότιο άκρο του βρίσκεται το πιο διαβόητο ναυτικό ορόσημο στον κόσμο, το ακρωτήριο Χόρν. Το ακρωτήριο Χόρν δεν βρίσκεται στην ηπειρωτική χώρα. Είναι ένα ερημικό, ανεμοδαρμένο, βραχώδες ακρωτήριο στο νησί Χόρνος, το τελευταίο ίχνος ξηράς πριν από την Ανταρκτική. Από τον πρώτο του περίπλου από Ολλανδούς ναύτες το 1616 έχει διεκδικήσει πάνω από 800 πλοία και υπολογίζεται περισσότερες από 10.000 ζωές. Οι άνεμοι είναι άγριοι, τα ρεύματα χαοτικά και παγόβουνα παρασύρονται βόρεια από την Ανταρκτική. Το να περάσει στο Cape Horn ήταν η απόλυτη δοκιμασία για οποιοδήποτε πλοίο και οποιοδήποτε ναύτη. Ένα επιτυχημένο πέρασμα ήταν σημάδι υπέρτατης δεξιότητας. Ένα αριτό των ναυτικών έλεγε «Κάτω από 40 μοίρες νότια δεν υπάρχει νόμος, κάτω από 50 μοίρες νότια δεν υπάρχει Θεός». Ένας ιστορικός χώρος στο νησί, ένας σταθμός του χιλιανού ναυτικού, φιλοξενεί ένα ισχυρό μνημείο. Είναι ένα μεγάλο ατσάλινο γλυπτό ενός άλμπατρος εν πτήση, η σιλουέτα του κομμένη απέναντι στον ούρλιαχτο άνεμο. Σχεδιάστηκε από έναν χιλιανό γλύπτη για να αντέχει ανέμους άνω των 120 μιλίων την ώρα. Τιμά τους ναύτες που χάθηκαν σε αυτά τα νερά. Στη ναυτική παράδοση, το άλμπατρος λέγεται ότι μετέφερε τις ψυχές των χαμένων ναυτικών. Το να βλέπεις ένα ήταν σημάδι καλής τύχης. Εδώ στέκεται ως ένα μόνιμο ανεμοδαρμένο μνημείο για τους χιλιάδες που δεν τα κατάφεραν ποτέ. Αλλά για να βρει κανείς την αληθινή καρδιά της Παταγωνίας, πρέπει να ταξιδέψει βόρεια, πίσω στην ηπειρωτική χώρα, σε μια σπηλιά αρχαίων γιγάντων. Αφήνοντας πίσω τα νησιά της γης του Πυρός, διασχίζουμε τον πορθμό του Μαγκελάνου, έναν υδάτινο δρόμο 350 μιλίων, που ήταν η σημαντικότερη θαλάσσια οδός του κόσμου πριν κατασκευαστεί η διόρυγα του Παναμά. Προσγειωνόμαστε στην ηπειρωτική χώρα και κατευθυνόμαστε σε μια πόλη με ένα υποβλητικό όνομα, Puerto Natales. Αυτή η χιλιανή πόλη βρίσκεται στο Ultima Esperanza Sound, το οποίο μεταφράζεται σε κόλπος τελευταίας ελπίδας. Ονομάστηκε έτσι από έναν εξερευνητή το 1500 που έπλεε απελπισμένα στα νερά του, αναζητώντας ένα πέρασμα προς τον Ειρηνικό. Αυτή ήταν η τελευταία του ελπίδα πριν γυρίσει πίσω. Ιδρύθηκε το 1911. Η Puerto Natales χτίστηκε χάρη στην άνθηση της παραγωγής μαλλιού. Μια σκληρή λιμενική πόλη για τις τεράστιες εστάνσιας στην περιοχή. Έχει μια αίσθηση μεθοριακής πόλης με πολύχρωμα ξύλινα σπίτια με κυματοειδείς σιδερένιες στέγες, ένα πρακτικό σχέδιο που έφεραν Βρετανοί, Γερμανοί και Κροάτες μετανάστες για να αντέχουν τον αδυσόπιτο άνεμο. Η προκυμαία της πόλης βλέπει τον κόλπο προς τα χιονισμένα βουνά πέρα. Για δεκαετίες ήταν μια εργατική πόλη, αλλά σήμερα έχει μεταμορφωθεί. Είναι τώρα ένα κομψό κέντρο για πεζοπόρους, με μπουτίκ, ξενοδοχεία, μικροζυθοποιίες και καταστήματα εξοπλισμού υψηλής ποιότητας. Η ίδια η πόλη είναι ένα γοητευτικό, ανεμοδαρμένο λιμάνι, αλλά ο κύριος σκοπός της σήμερα είναι ως η κύρια πύλη προς το κόσμημα του στέματος της Παταγωνίας, το Εθνικό Πάρκο Torres del Paine. Πριν οι επισκέπτες κατευθυνθούν προς το πάρκο, ωστόσο, μια παράκαμψη είναι απαραίτητη. Μόλις 15 μίλια έξω από την πόλη βρίσκεται η Cueva del Milodón, ή η σπηλιά του Μιλόδοντα. Αυτή η τεράστια σπηλιά, πάνω από 600 πόδια βάθος με είσοδο 100 ποδών ύψος, είναι ένας τόπος ιστορίας και μύθου. Το 1895, ένας Γερμανός εξερευνητής ονόματι Hermann Eberhard σκόνταψε σε ένα παράξενο, εξαιρετικά καλά διατηρημένο κομμάτι δέρματος ζώου μέσα. Το δέρμα ήταν παχύ, δερματώδες, καλυμμένο με χοντρό κοκκίνοπο τρίχωμα και είχε μικρές οστέινες αποθέσεις, σαν πανοπλία, ενσωματωμένες σε αυτό. Ανήκε σε έναν μιλόδοντα, έναν γιγάντιο επίγειο βραδύποδα που στεκόταν 12 πόδια ψηλός στα πίσω πόδια του και εξαφανίστηκε πριν από 10.000 χρόνια. Η ανακάλυψη ήταν ένας εντυπωσιακός παράγοντας για όλες τις εποχές, προκάλεσε παγκόσμια αίσθηση. Επειδή το δέρμα φαινόταν τόσο φρέσκο, διατηρημένο από τον κρύο ξηρό αέρα της σπηλιάς, άρχισαν να κυκλοφορούν φήμες ότι ο μιλόδοντας δεν είχε εξαφανιστεί. Κυκλοφόρησαν ιστορίες για ένα προϊστορικό θηρίο, έναν γίγαντα της Παταγωνίας, που περιπλανιόταν ακόμα στις κρυμμένες κοιλάδες. Αυτός ο θρύλος καταγράφηκε περίφημα από τον συγγραφέα Bruce Chatwin στο βιβλίο του «Στην Παταγωνία».
Διηγήθηκε τοπικές ιστορίες για το Μυλωδόν που εξακολουθούσε να εμφανίζεται. Ενώ οι επιστήμονες επιβεβαίωσαν ότι το ζώο είχε εξαφανιστεί εδώ και πολύ καιρό, η σπηλιά παραμένει ένας ισχυρός σύνδεσμος με το προϊστορικό παρελθόν της περιοχής. Οι ανασκαφές βρήκαν επίσης ανθρώπινα υπολείμματα και εργαλεία, αποδεικνύοντας ότι οι Παλαιοινδιάνοι είχαν ζήσει σε αυτήν ακριβώς τη σπηλιά, κυνηγώντας αυτά τα τεράστια μεγαθύρια. Σήμερα, ένα αντίγραφο του Μυλώδοντα σε φυσικό μέγεθος βρίσκεται στην είσοδο της σπηλιάς. Μετά από μία ημέρα εξερεύνησης, οι τουρίστες επιστρέφουν μαζικά στο Πουέρτο Νατάλες για μία από τις βασικές τελετουργίες της παταγωνικής κουλτούρας, το κορδέρο al palo. Πρόκειται για το παραδοσιακό μπάρμπεκιου γκάουτσο. Ένα ολόκληρο αρνί απλώνεται σε έναν μεταλλικό σταυρό και ψήνεται αργά κάθετα πάνω από μία ανοιχτή φωτιά από ξύλα για ώρες. Το αποτέλεσμα είναι απίστευτα τρυφερό, καπνιστό κρέας. Πολλά εστιατόρια που ονομάζονται παρήγιας διαθέτουν μεγάλες γυάλινες ψισταριές, όπου μπορείτε να παρακολουθήσετε τους σεφ εν δράση. Μέρη όπως το εστιατόριο Τζάου ή το παρήγια Ντον Χόρχε είναι τοπικοί θεσμοί που σερβίρουν αυτή την τεράστια νόστιμη γιορτή. Από αυτό το φυλάκιο της τελευταίας ελπίδας, το μονοπάτι οδηγεί απευθείας σε ένα θέαμα που αψηφά την πίστη. 3 γρανιτένια δάχτυλα που δείχνουν τον ουρανό. Αυτό είναι το κύριο γεγονός, το κόσμημα της Παταγωνίας. Το Εθνικό Πάρκο Τόρες Ντελ Πάινε, ένα καταφύγιο βιόσφαιρας της UNESCO από το 1978. Αυτό το πάρκο είναι για πολλούς το μοναδικό πιο όμορφο μέρος στην Ήπειρο. Το όνομα είναι ένας συνδυασμός Ισπανικών και Τεουέλτσε. Τόρες σημαίνει πύργη και Πάινε, προφέρεται Πάινεϊ, είναι η αυτόχθονη λέξη για τον μπλε. Η μπλε πύργη. Το πάρκο είναι ένα αριστούργημα γεωλογικού δράματος. Το επίκεντρο, οι ίδιοι οι πύργοι, είναι 3 κολοσιαία γρανιτένια κοδωνοστάσια που υψώνονται πάνω από 9.000 πόδια ευθεία από τη στέπα. Αυτό που τα κάνει τόσο οπτικά εντυπωσιακά είναι η μοναδική τους γεωλογία. Είναι μέρος ενός σχηματισμού που ονομάζεται λακόλιθος. 12 εκατομμύρια χρόνια πριν, μάγμα ανέβηκε από κάτω από τον φλοιό της γης, αλλά δεν εξεράγει. Ψήχθηκε αργά, σχηματίζοντας σκληρό ανοιχτόχρωμο γρανίτη. Πάνω από αυτό υπήρχε ένα στρώμα από πιο σκούρο, πιο μαλακό ειζηματογενές πέτρωμα. Πάνω από εκατομμύρια χρόνια, ο άνεμος, η βροχή και, το πιο σημαντικό, οι τεράστιοι παγετώνες ξέσκισαν το μαλακότερο σκούρο πέτρωμα, αφήνοντας εκτεθειμένα τα ανθεκτικά στη διάβρωση γρανιτένια κοδωνοστάσια. Μπορείτε ακόμα να δείτε τα σκούρα ειζηματογενή κέρατα στις κοντινές κορυφές, τα Cuernos del Paine, δίνοντάς τους μια μοναδική δίχρωμη εμφάνιση σαν βουνά που φορούν σκούρα οδοντοτά καπέλα. Το πάρκο προσελκύει πάνω από 250.000 επισκέπτες το χρόνο, οι περισσότεροι από τους οποίους έρχονται για πεζοπορία. Η καλύτερη εποχή για να το επισκεφθείτε είναι στις ενδιάμεσες εποχές, την Άνοιξη, Οκτώβριος-Νοέμβριος, ή το φθινόπωρο, Μάρτιος-Απρίλιος. Η Άνοιξη έχει ιδιαίτερα εντυπωσιακό παράγοντα, επειδή η χλωρίδα ανθίζει και τα ζώα βρίσκονται στην περίοδο αναπαραγωγής τους. Αλλά ο καιρός είναι περίφημα, άγρια απρόβλεπτος. Μπορείτε, και συχνά συμβαίνει, να βιώσετε και τις 4 εποχές σε μία μόνο ημέρα. Η πιο διάσημη διαδρομή είναι το Ντομπάμπιο Τρεκ. Αυτό το μονοπάτι 50 μιλίων διανύεται συνήθως σε 4 ή 5 ημέρες και καλύπτει τα 3 κύρια αξιοθέατα του πάρκου, σχηματίζοντας ένα ντάμπαβια στον χάρτη. Η πρώτη ημέρα οδηγεί συχνά τους πεζοπόρους δυτικά, στην όψη του παγετώνα Γκρέι. Αυτός είναι ένας τεράστιος ποταμός πάγου, μέρος του νότιου παταγωνικού παγοπέδιου, που καταλήγει στα γαλακτώδη μπλε νερά της λίμνης Γκρέι. Ο άνεμος εδώ είναι ορμητικός και μπορείτε να παρακολουθήσετε καθώς παγόβουνα μεγέθους σπιτιού αποσπώνται από την όψη του παγετώνα και παρασύρονται στη λίμνη. Η δεύτερη ημέρα οδηγεί στην Γαλλική Κοιλάδα. Πρόκειται για μια εντυπωσιακή κοιλάδα σε σχήμα λεκάνης που περιβάλλεται από αιωρούμενους παγετώνες. Καθώς πεζοπορείτε, απολαμβάνετε μια σχεδόν συνεχή ηχητική υπόκρουση από το σπάσιμο του πάγου και τις βροντερές χιονοστιβάδες που κυλούν στις πλαγιές των βουνών. Νιώθετε και ακούτε σαν ο κόσμος να δημιουργείται ενεργά γύρω σας. Η τελευταία ημέρα είναι η πιο διάσημη. Είναι η απαιτητική ανηφορική πεζοπορία στην Μπάζε ντε λας Τόρες, το σημείο θέασης στους πρόποδες των 3 γρανιτένιων πύργων. Οι πεζοπόροι συχνά ξεκινούν πριν την αυγή, χρησιμοποιώντας φακούς κεφαλής για να φτάσουν στη μικρή παγετώδη λίμνη ακριβώς την ώρα που ανατέλει ο ήλιος.
Αν ο καιρός είναι καθαρός, το πρώτο φως χτυπά τις γρανιτένιες κορυφές, μετατρέποντάς τις σε ένα λαμπερό φλογερό πορτοκαλί. Είναι μια στιγμή που οι επισκέπτες δεν ξεχνούν ποτέ. Οι πεζοπόροι μένουν σε καταφύγια, ρεφούτζιος, τα οποία είναι ρουστή κορινά καταλύματα ή κατασκηνώνουν σε καθορισμένες περιοχές. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κάνετε κράτηση για τα πάντα, καταλύματα, κατασκηνώσεις, ακόμη και την είσοδο στο πάρκο, πολλούς μήνες νωρίτερα. Η δημοτικότητα του πάρκου και η ανάγκη προστασίας του εύθραυστου οικοσυστήματός του σημαίνουν ότι δεν μπορείτε απλώς να εμφανιστείτε. Το πάρκο είναι επίσης καταφύγιο άγριας ζωής. Κοπάδια γουανάκος βρίσκονται παντού, βόσκοντας ειρηνικά στις πλαγιές των λόφων. Και όπου υπάρχουν γουανάκος, υπάρχουν και πούμα. Το Τόρες Ντελ Πάινε έχει έναν από τους υγιέστερους και πιο ορατούς πληθυσμούς πούμα στον κόσμο. Τα τελευταία χρόνια, οι εκδρομές ιχνηλάτησης πούμα έχουν γίνει ένα σημαντικό πόλο έλξης. Ειδικοί οδηγοί, με μια σχεδόν υπερφυσική ικανότητα να εντοπίζουν τις γάτες, οδηγούν μικρές ομάδες σε εκδρομές. Το ποσοστό επιτυχίας είναι εκπληκτικά υψηλό, με ορισμένους διοργανωτές να διεκδικούν 99% πιθανότητα εντοπισμού. Πέρα από τα σύνορα, στην Αργεντινή, ένας διαφορετικός τύπος γίγαντα κυριαρχεί στο τοπίο. Ένας παγετώνας που είναι πολύ ζωντανός. Επιστρέφοντας στην Αργεντινή, φτάνουμε στην πόλη El Calafate. Αυτό το μικρό, πολυσύχναστο τουριστικό κέντρο βρίσκεται στις όχθες της τεράστιας γαλακτόδους τυρκουάζ λίμνης Αργεντίνο. Η πόλη πήρε το όνομά της από το μούρο Καλαφάτε, ένα μικρό, σκούρο και γλυκό μούρο που φυτρώνει άγρια στη στέπα. Η τοπική παράδοση λέει ότι όποιος φάει το μούρο Καλαφάτε είναι εγγυημένο ότι θα επιστρέψει στην Παταγωνία. Είναι ένας μύθος που φαίνεται να λειτουργεί, καθώς ο τουρισμός της πόλης έχει εκτοξευθεί. Το El Calafate ιδρύθηκε το 1927 ως ένα απλό φυλάκιο εμπορίας μαλλιού. Σήμερα ο κεντρικός δρόμος του, η λεωφόρος Del Libertador, είναι γεμάτος με αλπικού τύπου σαλέ, καταστήματα εξοπλισμού εξωτερικού χώρου υψηλής ποιότητας, ζεστά μπαρ και, κάπως παράξενα, ένα Yeti Ice Bar, όπου τα πάντα είναι φτιαγμένα από πάγο. Η πόλη είναι γεμάτη με υπέροχα ξενοδοχεία, από πολυτελείς τοποθεσίες με θέα στη λίμνη, όπως το ξενοδοχείο Alto Calafate, μέχρι γοητευτικές ρουστίκ ποσάδες. Υπάρχει για έναν πρωταρχικό λόγο. Είναι η πύλη προς το Εθνικό Πάρκο Los Glaciares, ένα άλλο μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO, και φιλοξενεί τον πιο διάσημο παγετώνα στον κόσμο, τον Περίτο Μορένο. Ο Περίτο Μορένο είναι ένας παράγοντας εντυπωσιασμού σε κλίμακα που είναι δύσκολο να κατανοηθεί. Είναι ένας ποταμός πάγου 3 μίλια πλάτος και 19 μίλια μήκος που ρέει από το νότιο παταγωνικό παγοπέδιο. Ο μπροστινός τοίχος του, η Ιστόμιο, υψώνεται κατά μέσο όρο 240 πόδια πάνω από την επιφάνεια της λίμνης. Είναι ένας κυριολεκτικός τοίχος πάγου, οδοντωτός και μπλε. Αλλά αυτό που κάνει τον Περίτο Μορένο τόσο ξεχωριστό δεν είναι μόνο το μέγεθός του. Είναι το γεγονός ότι είναι ζωντανός. Ενώ οι περισσότεροι παγετώνες παγκοσμίως βρίσκονται σε μια θλιβερή κατάσταση υποχώρησης, ο Περίτο Μορένο βρίσκεται σε μια σπάνια κατάσταση ισορροπίας. Προχωράει με ένα εκπληκτικό ρυθμό περίπου 6 ποδιών κάθε μία μόνο ημέρα. Αυτή η συνεχής, αδυσόπιτη κίνηση σημαίνει ότι ο παγετώνας πάντα γεννάει παγόβουνα. Ένα εκτεταμένο δίκτυο μεταλλικών διαδρόμων επιτρέπει στους επισκέπτες να στέκονται ακριβώς μπροστά στην όψη του παγετώνα, με ασφάλεια. Περιμένετε και ακούτε. Ο παγετώνας μου γκρίζει, σπάει και μετατοπίζεται, ο ήχος αντυχεί σαν ένα ζωντανό πράγμα. Τότε, χωρίς προειδοποίηση, ένα κομμάτι πάγου μεγέθους κτηρίου ή μερικές φορές μια κορυφή μεγέθους ουρανοξύστη θα αποσπαστεί και θα πέσει στη λίμνη, στέλνοντας ένα τεράστιο κύμα να κυλήσει στο νερό. Είναι μια ενστικτώδης, ισχυρή επίδειξη της φύσης. Η προέλαση του παγετώνα δημιουργεί επίσης ένα μοναδικό φαινόμενο που ονομάζεται ρuptura ή ρήξη. Ο παγετώνας σιγά σιγά σέρνεται στη λίμνη μέχρι να προσκρούσει στην απέναντι Χερσόνησο, σχηματίζοντας ένα τεράστιο φράγμα πάγου. Αυτό το φράγμα κόβει τη λίμνη στα δύο. Το νερό στο νότιο βραχίωνα, το Μπράθο Ρίκο, αρχίζει να ανεβαίνει, μερικές φορές έως και 100 πόδια. Η πίεση συσσωρεύεται για μήνες, μέχρι που τελικά το νερό ανοίγει ένα τούνελ μέσα στον πάγο. Μέσα σε λίγες ημέρες αυτό το τούνελ διευρύνεται και με μια σειρά θεαματικών καταρρεύσεων ολόκληρο το φράγμα πάγου διαλύεται σε ένα βροντερό, χαοτικό γεγονός που προσελκύει πλήθη από όλο τον κόσμο. Αυτό συμβαίνει, κατά μέσο όρο, κάθε 4 έως 5 χρόνια. Για τους τολμηρούς, αυτό δεν είναι απλώς ένα άθλημα θεατών.
Μπορείτε να κάνετε μια εκδρομή με πλοίο για να φτάσετε ακριβώς στην όψη του παγετώνα, νιώθοντας τον κρύο αέρα να κυλάει από τον πάγο. Ακόμα καλύτερα, μπορείτε να συμμετάσχετε σε μια εκδρομή πεζοπορίας στον πάγο. Οι οδηγοί θα σας εξοπλίσουν με κραμπών και μπορείτε να περπατήσετε απευθείας στην επιφάνεια του παγετώνα. Το mini trekking είναι μια 1,5 ώρας βόλτα, ενώ το Big Ice είναι μια πιο επίπονη 7ωρη περιπέτεια που σας οδηγεί βαθιά σε έναν σουρεαλιστικό κόσμο βαθύ μπλε ρογμών, ρευμάτων λιωμένου νερού και παγωμένων λιμνοθαλασσών. Αλλά για τους αληθινούς τυχοδιώκτες, ο Περίτο Μορένο είναι απλώς η προθέρμανση. Βορειότερα βρίσκεται η Μέκα για έναν διαφορετικό τύπο πρόκλησης. 3 ώρες βόρεια του Ελ Καλαφάτε, συνδεδεμένη με έναν εντυπωσιακό ασφαλτοστρωμένο δρόμο που διασχίζει την άδεια στέπα, βρίσκεται μια πόλη που δεν υπήρχε καν μέχρι το 1985. Αυτό είναι το El Chaltén. Ιδρύθηκε από την κυβέρνηση της Αργεντινής βιαστικά. Μια στρατηγική κίνηση για την επίλυση μιας συνοριακής διαφοράς με τη Χιλή. Σήμερα έχει ένα νέο αδιαμφισβήτητο τίτλο «Πρωτεύουσα ορειβασίας της Αργεντινής». Το El Chaltén είναι ένα απεριποίητο, ανεμοδαρμένο και απολύτως γοητευτικό χωριό φωλιασμένο στη βάση του πιο εντυπωσιακού ορίζοντα στην Παταγωνία. Αυτή είναι η πατρίδα του όρους Fitzroy, η κορυφή που υψώνεται σε 11.170 πόδια, ονομάστηκε El Chaltén από τον λαό Τεουέλτσε. Σημαίνει το βουνό που καπνίζει. Αυτό δεν οφείλεται στο ότι είναι ηφαίστειο, αλλά επειδή ένα συνεχές νέφος σύννεφων που παρασύρεται από τους άγριους ανέμους σχεδόν πάντα κρύβει την κορυφή του, κάνοντάς το να φαίνεται σαν να καπνίζει. Το να βλέπεις την κορυφή Fitzroy σε μια καθαρή ανέφελη ημέρα είναι ένα σπάνιο και τυχερό γεγονός. Η ίδια η πόλη είναι ένας παράδεισος για πεζοπόρους και ορειβάτες. Αυτό που πολλοί παραβλέπουν στον σχεδιασμό είναι ότι έχτισαν ένα κέντρο περιπέτειας παγκόσμιας κλάσης. Σε αντίθεση με το Torres del Paine, δεν υπάρχουν τέλη εισόδου στο πάρκο και όλα τα κύρια μονοπάτια ξεκινούν απευθείας από την άκρη του χωριού. Μπορείτε να βγείτε από τον ξενώνα ή το ξενοδοχείο σας και μέσα σε λίγα λεπτά να βρίσκεστε σε ένα μονοπάτι παγκόσμιας κλάσης. Η πόλη έχει μια νεανική, σκληροτράχηλη διεθνή ατμόσφαιρα στέκη ξενώνα. Είναι γεμάτη από μικροζυθοποιίες, όπως η Λαθερβεθερία ή ο Ντονγκέρα, όπου ορειβάτες και πεζοπόροι συγκεντρώνονται για να αφηγούνται ιστορίες πίνοντας μια μπύρα. Έχει casual εστιατόρια που σερβίρουν χορταστικά μαγειρευτά, πίτσες ψημένες σε ξυλόφουρνο και φυσικά παταγωνικό αρνί. Τα καταλύματα κυμαίνονται από βασικά κάμπινγκ και ξενώνες γεμάτους ορειβάτες μέχρι μερικά εκπληκτικά κομψά μπουτίκ ξενοδοχεία. Η πιο δημοφιλής ημερήσια πεζοπορία είναι το μονοπάτι προς τη Λαγούνα Ντελόστρες. Πρόκειται για μια απαιτητική 13 μιλίων διαδρομή μετεπιστροφής που καταλήγει σε μια διαβόητα απότομη, 1 μιλίου ανάβαση σε μια βραχώδη μορεϊνική κορυφή. Αλλά η ανταμοιβή είναι μία από τις ωραιότερες θέες στη γη. Μια παρθένα, τυρκουάζ λιμνοθάλασσα που βρίσκεται ακριβώς στη βάση του απόκρημνου 9.000 ποδιών γρανιτένιου τείχου του όρους Fitzroy και των γειτονικών του κορυφών. Είναι μια θέα που δεν φαίνεται αληθινή. Για τους ελίτ ορειβάτες, το Fitzroy είναι ένας θρύλος. Οι απόκρημνες γρανιτένιες όψεις του και ο φρικτός, απρόβλεπτος καιρός της περιοχής το καθιστούν μία από τις πιο τεχνικά δύσκολες και επικίνδυνες αναβάσεις στον κόσμο. Είναι μια μέκα για τους καλύτερους των καλύτερων και το μικρό νεκροταφείο των ορειβατών στην πόλη είναι μια σκοτεινή υπενθύμηση των κινδύνων. Αλλά δεν χρειάζεται να είστε σκληροπυρηνικός ορειβάτης. Υπάρχουν δεκάδες άλλα μονοπάτια. Μια πιο μέτρια, αλλά εξίσου εντυπωσιακή, πεζοπορία είναι το μονοπάτι προς τη Λαγούνα Τόρε. Αυτή η διαδρομή οδηγεί σε μια λίμνη στους πρόποδες μιας άλλης απίθανης κορυφής, του Τσέρο Τόρε, μιας λεπτής, καλυμμένης με πάγο γρανιτένιας βελόνας. Για μια εύκολη σύντομη πεζοπορία το σημείο θέασης Λος Κόνδορες προσφέρει μια φανταστική πανοραμική θέα ολόκληρης της πόλης και της οροσειράς και είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να παρακολουθήσετε τους γιγάντιους κόνδορες των Άνδεων να σερφάρουν στον άνεμο. Το El Chaltén είναι το ακατέργαστο, άγριο αντίστοιχο της πιο οργανωμένης ομορφιάς του El Calafate. Είναι μια πόλη που ζει και αναπνέει τον ρυθμό του ανέμου και του βράχου. Αλλά η ιστορία αυτής της γης δεν βρίσκεται μόνο στα βράχια. Είναι ζωγραφισμένη πάνω τους, σε ένα κρυμμένο φαράγγι πολύ πιο ανατολικά. Ενώ οι κορυφές των Άνδεων προσελκύουν τους αναρριχητές και οι παγετώνες προσελκύουν τα πλήθη, η απέραντη παταγωνική στέπα κρύβει τα δικά της μυστικά.
Βαθιά σε ένα απομακρυσμένο φαράγγι του ποταμού Πιντούρας, στην Αργεντινή, βρίσκεται ένας τόπος που μας συνδέει άμεσα με τους πρώτους ανθρώπινους κατοίκους της περιοχής. Αυτή είναι η Κουέβα de las Manos, η σπηλιά των χεριών. Είναι ένα από τα πιο απίστευτα παραδείγματα αρχαίας βραχογραφίας στη γη και ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Το ζήτημα είναι ότι είναι απίστευτα δύσκολο να φτάσει κανείς εκεί. Βρίσκεται σε ένα από τα πιο απομακρυσμένα, αποψηλωμένα μέρη της Παταγωνίας. Οι περισσότεροι επισκέπτες πετούν στην μικρή σκονισμένη πόλη του Περίτο Μορένο, να μην συγχέεται με τον Παγετώνα, και στη συνέχεια νοικιάζουν ένα όχημα τετρακίνησης ή κάνουν μια περιήγηση για την μακρά δύσκολη διαδρομή σε χωματόδρομους προς το φαράγγι. Αλλά το ταξίδι αξίζει τον κόπο. Η τύχη της σπηλιάς είναι καλυμμένη με πάνω από 800 στένσιλ αποτυπώματα χεριών που χρονολογούνται πάνω από 9.000 χρόνια πριν. Τα περισσότερα χέρια είναι αριστερά. Οι αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι οι καλλιτέχνες, οι οποίοι ήταν πιθανότατα δεξιόχειρες, κρατούσαν ένα σωλήνα ψεκασμού από κόκαλο στο δεξί τους χέρι. Γέμιζαν το στόμα τους με φυσικές χρωστικές, όχρα για το κόκκινο, καολίνι για το λευκό, μαγκάνιο για το μαύρο και φυσούσαν το χρώμα πάνω από το τεντωμένο αριστερό τους χέρι. Αυτά είναι στοιχειωμένα προσωπικά μηνύματα από το βαθύ παρελθόν. Δημιουργήθηκαν από κυνηγούς τροφοσυλλέκτες πολιτισμούς που άκμασαν εδώ, κυνηγώντας γουανάκος στη σκιά της τελευταίας εποχής των Παγετώνων. Οι εικόνες δεν είναι μόνο χέρια. Υπάρχουν επίσης ζωντανές σκηνές κυνηγιού, με ανθρώπους ξυλάκια να τρέχουν και να πετούν μπούλες, ένα είδος κυνηγετικού όπλου, σε γουανάκος. Το να στέκεσαι σε αυτή τη σπηλιά είναι να νιώθεις μια βαθιά ανατριχιαστική σύνδεση με τους ανθρώπους που επέζησαν σε αυτή τη σκληρή γη χιλιετίες πριν. Τα θαύματα της Παταγωνίας δεν είναι όλα στην ξηρά. Πιο βόρεια, περνώντας πίσω στην άγρια περιοχή Αϊσέν της Χιλής, βρίσκουμε τη λίμνη Χενεράλ Καρέρα. Αυτή η τεράστια λίμνη 200 τετραγωνικών μιλίων, την οποία η Αργεντινή αποκαλεί λίμνη Μπουένος Άιρες, τροφοδοτείται από παγετώνες και έχει ένα εκπληκτικό, σχεδόν αφύσικο γαλάζιο χρώμα. Αλλά ο μεγαλύτερος θησαυρός της κρύβεται στην ακτογραμμή, προσβάσιμος μόνο από τη μικροσκοπική, ρουστίκ πόλη Πουέρτο Ρίο Τρανκίλο. Πάνω από 6.000 χρόνια, το αδιάκοπο χτύπημα του νερού της λίμνης έχει σκαλίσει μια σειρά από περίτεχνες σπηλιές και σύραγγες σε μια συμπαγή μαρμάρινη χερσόνησο. Αυτές είναι οι Καπίγιας δε Μάρμολ, οι μαρμάρινες καθεδρικές ναοί. Οι επισκέπτες παίρνουν μικρές βάρκες ή, για μια πιο προσωπική εμπειρία, καγιάκ, για να πλοηγηθούν μέσα σε αυτές τις στροβιλιζόμενες, λίες αίθουσες. Όταν το φως του ήλιου χτυπάει τα τυρκουάζ νερά, αντανακλάται στο λευκό και γκρι μάρμαρο, δημιουργώντας ένα σουρεαλιστικό, εθέριο φως. Είναι σαν να πλέεις μέσα σε ένα κομμάτι αφηρημένης τέχνης. Ολόκληρη αυτή η περιοχή της Χιλής συνδέεται με την Καρετέρα Αουστράλ. Είναι ένας τόπος ακατέργαστης, ανώθευτης ομορφιάς, όπου βρίσκεται το Εθνικό Πάρκο Κουεουλάτ. Εδώ, ένας παράγοντας έκπληξης της γεωλογίας αψηφά τη βαρύτητα, ο Βεντισκέρο Κολγκάντε ή ο κρεμαστός παγετώνας. Είναι ένας τεράστιος παγετώνας που χύνεται πάνω από την άκρη ενός βράχου με έναν βροντερό καταράκτη να κατακρημνίζεται πάνω από 800 πόδια από την παγωμένη του άκρη στην κοιλάδα από κάτω. Αυτή είναι η Παταγωνία στην πιο άγρια και ανέγκυχτη μορφή της. Αλλά η ιστορία της Παταγωνίας είναι επίσης μια ιστορία παράξενων αφίξεων, ουτοπιών που βρέθηκαν και διαβόητων παρανόμων που βρήκαν ένα τελευταίο καταφύγιο. Η Παταγωνική στέπα, για όλη της την ερημιά, υπήρξε μαγνήτης για ονειροπόλους και φυγάδες. Αναφερθήκαμε ήδη στους Ουαλούς που αποβιβάστηκαν στο Πουέρτο Μαντρίν. Η ιστορία τους είναι μια ιστορία απόλυτης πεισματικής αντοχής. Το όνειρό τους για μια νέα Ουαλία σχεδόν χάθηκε στην άγονη έρημο. Επέζησαν σκάβοντας αρδευτικά κανάλια από τον ποταμό Τσουμπούτ, μετατρέποντας μια στενή λωρίδα της κοιλάδας σε έφορη γεωργική γη. Σήμερα, η πόλη Γκάιμαν στην ενδοχώρα από το Τρελαίου είναι η ζωντανή καρδιά αυτής της ουαλικής κουλτούρας. Είναι μια παράξενη και απολαυστική εμπειρία να κάθεσαι σε ένα παραδοσιακό ουαλικό τεϊοποτείο ή κάσα ντε τε στη μέση της Αργεντινής ερήμου. Σου σερβίρονται ατελείωτες κούπες τσαγιού μαζί με σκορδαλιές, φρεσκοψημένο ψωμί με σπιτικές μαρμελάδες και την πλούσια πυκνή τόρτα νέγκρα, μαύρη τούρτα. Μια συνταγή που γεννήθηκε από τα συστατικά που είχαν οι άπικοι. Έφεραν επίσης την κουλτούρα τους. Κάθε χρόνο η περιοχή γιορτάζει το Αϊστέντφοθ, ένα παραδοσιακό ουαλικό φεστιβάλ ποίησης, μουσικής και παραστατικών τεχνών που χρονολογείται από τον Μεσαίωνα.
Οι διαγωνιζόμενοι διεκδικούν βραβεία στη χοροδιακή τραγουδιστική, στην απαγγελία και στην ποίηση. Το μεγάλο βραβείο για το καλύτερο ποίημα είναι η καρέκλα του Βάρδου, μια τεράστια ειδικά σκαλισμένη ξύλινη καρέκλα, μια μεγάλη τιμή στην κοινότητα. Είναι μια σουρεαλιστική επίδειξη της μεσαιωνικής ουαλικής παράδοσης που ακμάζει στην έρημο της Νότιας Αμερικής. Αλλά αυτή η απομακρυσμένη περιοχή προσέλκυσε επίσης ένα πολύ διαφορετικό και πολύ πιο διάσημο είδος επίκου. Στην αυγή του 20ου αιώνα, η Παταγωνική στέπα ήταν από πολλές απόψεις τα τελευταία σύνορα. Ήταν η Άγρια Δύση, απλώς μετατοπισμένη 10.000 μίλια νότια. Και έγινε το τέλειο κρυσφύγετο για τους πιο διάσημους παρανόμους στην αμερικανική ιστορία. Το 1901, ο Μπούτς Κάσιντι, ο συνεργάτης του, ο Sundance Kid και οι φίλοι του Sundance, Etta Place, έφτασαν στην Αργεντινή. Έφευγαν από την ανελαίτη καταδίωξη των Detective Pinkerton που τους περικύκλωναν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Με τα νέα ονόματα James Ryan, Harry Place και Etta Place ταξίδεψαν στην απομακρυσμένη πόλη Τσολίλα στους πρόποδες των Άνδεων. Εκεί αγόρασαν ένα αγρόκτημα 12.000 στρεμμάτων και έχτισαν μια ανθεκτική καμπίνα 4 δωματίων από κορμούς. Για λίγα χρόνια έζησαν ως αξιοσέβαστοι κτηνοτρόφοι, εκτρέφοντας βοηδή και πρόβατα. Ήταν γνωστοί και γενικά συμπαθείς στους γειτονές τους, οι οποίοι δεν είχαν ιδέα ποιοι ήταν. Αλλά, όπως λέει η παροιμία, η λεοπάρδαλη δεν μπορεί να αλλάξει τις κοιλίδες της. Σύντομα επέστρεψαν στους παλιούς τους τρόπους, ληστεύοντας μια τράπεζα στην πόλη Ρίο Γκαλέγος, πάνω από 800 μίλια νότια. Ο νόμος τελικά τους περικύκλωσε και το 1905 αναγκάστηκαν να πουλήσουν το ράντσο τους και να φύγουν στη Χιλή, εξαφανιζόμενοι στον θρύλο. Η καμπίνα τους στην Τσολίλα στέκεται ακόμα, ένα ήσυχο, ερειπωμένο μνημείο σε μία από τις πιο παράξενες υποσημειώσεις της ιστορίας. Αυτή είναι επίσης η γη της Λατροτσίτα ή ο παλιός Παταγωνικός Εξπρές. Είναι ένα στενόμαχο ατμοκίνητο τρένο που έγινε διάσημο από το βιβλίο του Πολ Θέροου. Κατασκευάστηκε για να συνδέσει τις απομακρυσμένες εστάνσιας, αλλά ήταν παροχημένο σχεδόν αμέσως μόλις τελείωσε. Σήμερα εξακολουθεί να σφυρίζει σε ένα μικρό τμήμα της αρχικής του διαδρομής κοντά στην πόλη Εσκέλ, ένα φουσκωτό, ατμίζον λείψανο μιας περασμένης εποχής, το σφύριγμά του ένας μοναχικός ήχος στην απέραντη στέπα. Καθώς κινούμαστε βόρεια από τη στέπα, το τοπίο αλλάζει για τελευταία φορά, μαλακώνοντας σε έναν κόσμο παρθένων λιμνών, καταπράσινων δασών και καπνιζόντων ηφαιστείων. Αυτή είναι η άλλη Παταγωνία. Η βόρεια περιοχή, γνωστή ως η επαρχία των λιμνών, είναι ένας κόσμος μακριά από τους σκληρούς ανέμους και τις παγωμένες κορυφές του νότου. Εδώ, οι άνδεις είναι χαμηλότερες, οι κοιλάδες είναι πιο πράσινες και το τοπίο κυριαρχείται από δεκάδες βαθιές, κρυστάλλινες, τροφοδοτούμενες από παγετώνες λίμνες. Αυτή η περιοχή γνώρισε έντονο γερμανικό και ελβετικό επικισμό στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα. Η αρχιτεκτονική είναι ένα ξεκάθαρο σημάδι. Πόλεις όπως το Πουέρτο Βάρας στη Χιλή και το Σαν Κάρλος ντε Μπαριλότσε στην Αργεντινή μοιάζουν σαν να ξεριζώθηκαν απευθείας από τις Άλπεις. Είναι γεμάτες με ξύλινα σαλέ, σπίτια με απότομες στέγες, μικροζυθοποιίες και κυρίως σοκολάτα. Το Σαν Κάρλος ντε Μπαριλότσε είναι η καρδιά της λιμναίας επαρχίας της Αργεντινής. Είναι μια τεράστια, πολυσύχναστη τουριστική πόλη στις όχθες της υπέροχης λίμνης Ναουέλ Ουάπι, μιας λίμνης 200 τετραγωνικών μιλίων. Η πόλη είναι διάσημη για δύο πράγματα, το σκι στο Σέρο Κατεντράλ το χειμώνα και την απίστευτη ευρωπαϊκού τύπου σοκολάτα της. Η ιστορία της σοκολάτας εδώ χρονολογείται από έναν Ιταλό μετανάστη, τον Άλντο Φενόλιο, ο οποίος ξεκίνησε την παράδοση. Οι γη του συνέχισαν και ίδρυσαν την Ραπανούι, ένα από τα πιο διάσημα καταστήματα. Ο κεντρικός δρόμος, Κάγε Μίτρε, είναι γεμάτος με βιοτεχνικές σοκολατοποιίες, όπως η Μαμούσκα, διάσημη για το Τιμπάλ ντε Ντούλτσε ντε Λέτσε, η Ραπανούι και το Ελ Ρέινο ντε Λος Τσοκολάτες. Ένα must try είναι η σοκολάτα εν ράμα, σοκολάτα σε πλάκα, μια σπεσιαλιτέ του Μπαριλότσε. Αυτή η λίμνη, η Ναουέλ Ουάπι, έχει ακόμα και το δικό της τέρας. Για δεκαετίες οι ντόπιοι έχουν αναφέρει θεάσεις του Ναουελίτο, ενός πλάσματος με μακρύ λαιμό που μοιάζει με πλαισιοσαύρο. Είναι το δικό της τέρας του Λοχ Νες της Παταγωνίας. Η πιο διάσημη διαδρομή της περιοχής είναι το Σιρκουίτο Τσίκο, μια κυκλική διαδρομή 37 μιλίων που ξεκινάει από τον Μπαριλότσε. Περιπλανάται κατά μήκος της λίμνης, περνώντας από το εμβληματικό ξενοδοχείο Λιάο Λιάο,
ένα τεράστιο ιστορικό πολυτελές θέρετρο, και ανεβαίνει στο σημείο θέασης Cerro Campanario. Ένας αναβατήρας σας ανεβάζει στην κορυφή, η οποία προσφέρει αυτό που κάποτε το National Geographic αποκάλεσε μία από τις 10 κορυφαίες απόψεις στον κόσμο. Ένα πανοραμική θέα 360 μοιρών λιμνών και βουνών. Μια ακόμα πιο διάσημη διαδρομή είναι η Ruta de los Siete Lagos, ή ο δρόμος των 7 λιμνών. Αυτή η διαδρομή 120 μιλίων ελύσεται από το San Martín de los Andes μέχρι τη Villa Langostura, περνώντας μέσα από καταπράσινα εθνικά πάρκα και προσφέροντας εκπληκτικά σημεία θέασης της μιας παρθένας λίμνης μετά την άλλη. Πέρα από τα σύνορα στη Χιλή, το τοπίο κυριαρχείται από ηφαίστεια. Ο χιονοσκέπαστος κόνος του ηφαιστείου Οσόρνο, μια τέλεια, σαν το Φούτζι κορυφή, δεσπόζει πάνω από τη λίμνη Γιάνκιουε. Πιο νότια, το ηφαίστειο Βιγιαρίκα είναι ένα από τα πιο ενεργά στη Νότια Αμερική. Είναι ένα από τα ελάχιστα ηφαίστεια στον κόσμο με μια επίμονη βράζουσα λίμνη λάβας στον κρατήρα του. Περιπετειώδεις τουρίστες μπορούν πράγματι να ανέβουν στην κορυφή και να ρίξουν μια ματιά πάνω από την άκρη στον τυγμένο βράχο από κάτω. Αλλά ίσως το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό αυτής της βόρειας περιοχής είναι τα αρχαία δάση της. Αυτή είναι η πατρίδα της αραουκάριας ή του δέντρου του μαϊμού πάζλ. Αυτό είναι ένα δέντρο με παράγοντα έκπληξης. Είναι ένα ζωντανό απολίθωμα, ένα είδος που κυριαρχούσε στο τοπίο όταν οι δεινόσαυροι περιπλανιόνταν στη γη. Αυτά τα παράξενα, ομπρελοειδή δέντρα με τα αιχμηρά, ερπετοειδή κλαδιά τους μπορούν να ζήσουν για πάνω από 1000 χρόνια. Είναι ιερά για τους ηθαγενείς Μαπούτσε, οι οποίοι ζουν σε αυτά τα δάση για αιώνες, πολύ πριν χαραχθούν οποιαδήποτε σύνορα. Από την αλπική γοητεία του Μπαριλότσε μέχρι το αρχαίο μυστήριο των δασών του μαϊμού πάζλ, αυτή η περιοχή είναι η πράσινη, ήπια εισαγωγή στην άγρια, παγωμένη καρδιά της Παταγωνίας που βρίσκεται στα νότια. Εδώ συχνά ξεκινά το ταξίδι, όχι στον πάγο, αλλά στο πράσινο. Σαν Κάρλος ντε Μπαριλότσε. Είναι η Βόρεια Πύλη, μια πόλη που μοιάζει σαν να ξεριζώθηκε από τις Ελβετικές Άλπεις και να έπεσε στις Άνδεις. Βρίσκεται στην όχθη της λίμνης Ναουέλ Ουάπι, μιας τεράστιας λίμνης 200 τετραγωνικών μιλίων με παγωμένο βαθυγάλαζο νερό. Πολλοί άνθρωποι τρελαίνονται για αυτό το μέρος. Είναι η μικρή Ελβετία της Παταγωνίας. Η αρχιτεκτονική είναι όλα αλπικά σαλέ, ξύλινη σκελετή και πέτρινες προσώψεις. Οι διαδρομές με τελεφερίκ σε ανεβάζουν ψηλά πάνω από την πόλη, αποκαλύπτοντας θέα σε χιονοσκέπαστες κορυφές και την απέραντη λαμπερή λίμνη. Αυτή είναι η καρδιά του Εθνικού Πάρκου Ναουέλ Ουάπι, μια γη αρχαίων δασών και παρθένων ποταμών. Αλλά το Μπαριλότσε είναι διάσημο για κάτι άλλο. Σοκολάτα. Ο κεντρικός δρόμος είναι μια σειρά από σοκολατοπολία, καθένα από αυτά ένας ναός του κόκκου κακάο. Εδώ επίσης βρίσκονται μερικά από τα πιο εμβληματικά ξενοδοχεία της περιοχής. Δεν είναι απλά μέρη για ύπνο, είναι ορόσημα. Ψηλά σε έναν λόφο, με θέατο σημείο συνάντησης 2 λιμνών, βρίσκεται το Λιάο Λιάο Resort και Spa. Είναι ένας παράγοντας έκπληξης της αρχιτεκτονικής. Ένα εμβληματικό αλπικό θέρετρο χτισμένο από ξύλο και πέτρα. Διαθέτει το δικό του γήπεδο γκολφ, ένα τεράστιο σπα και προσφέρει ακόμη και μαθήματα παρασκευής σοκολάτας. Είναι ένα φρούριο πολυτέλειας ενάντια στην άγρια φύση. Αλλά δεν είναι όλη η πολυτέλεια τόσο μεγαλοπρεπής. Σε κοντινή απόσταση στο δάσος βρίσκονται μέρη όπως το Las Balsas Relais Chateau. Είναι ένα παραποτάμιο καταφύγιο, ένα μέρος για ησυχία. Εδώ έρχεστε για γκουρμέ πικνίκ δίπλα στο νερό, για ψάρεμα με πετονιά σε ήσυχα ριάκια, περιτριγυρισμένοι από αρχαία κυπαρίσια. Και το φαγητό. Στο Μπαριλότσε σας συστήνουν τον βασιλιά όλων των γευμάτων της Παταγωνίας, το κορντέρο αλ πάλο. Το αρνί Παταγωνίας στη σούβλα. Αυτό δεν είναι απλώς ένα μπάρμπεκιου. Για να το πούμε επίοικος, είναι ένα τελετουργικό. Θα το δείτε σε αγροκτήματα γύρω από τη λίμνη. Ένα ολόκληρο αρνί, απλωμένο σε έναν μεταλλικό σταυρό, τοποθετημένο υπογωνία πάνω από ένα κρεβάτι από κάρβουνα που καίγονται αργά. Ψήνεται για 6, μερικές φορές 8 ώρες. Το αποτέλεσμα είναι κρέας τόσο τρυφερό και καπνιστό που πέφτει από το κόκαλο. Είναι η εμβληματική γεύση της περιοχής. Και η κουλτούρα. Εδώ μπορείτε να αρχίσετε να κατανοείτε τους ανθρώπους. Μπορείτε να επισκεφθείτε το Μουσείο Del Trage, το Μουσείο Ενδυμασιών, για να δείτε την ιστορία της ενδυμασίας που φορούσαν οι αρχικοί κάτοικοι της γης και οι πρωτοπόροι που ακολούθησαν. Ακόμη πιο βόρεια, στην κοιλάδα του Ρίο Νέγκρο, βρίσκεται έναν παράγοντα έκπληξης διαφορετικού είδους. Το Valle Perdido Wine Resort,
Βλέπετε, η Παταγωνία δεν είναι μόνο πάγος, είναι επίσης μια αναπτυσσόμενη ινοπαραγωγική περιοχή. Πρόκειται για ένα κτήμα αμπελώνων, ένα μέρος για να δοκιμάσετε τα βαθιά, πλούσια Μάλμπεκ που αναπτύσσονται σε αυτό το σκληρό κλίμα. Μπορείτε να κάνετε υπασία μέσα στους αμπελώνες και να επιστρέψετε σε ένα ζεστό τζάκι, ένα ποτήρι κρασί στο χέρι, καθώς ο άνεμος ουρλιάζει έξω. Αυτή είναι η απαλή εισαγωγή στην Παταγωνία. Αλλά το θέμα είναι η πραγματική άγρια φύση καλή. Όσο πιο νότια πηγαίνεις, τόσο πιο άγρια γίνεται. Και για να φτάσετε εκεί, πρέπει να ταξιδέψετε στον πιο άγριο δρόμο από όλους. Δεν είναι αυτοκινητόδρομος. Είναι μια αρτηρία. Μια διαδρομή με χαλίκι 770 μιλίων που διασχίζει το πιο άγριο, πιο αδάμαστο μέρος της Χιλής. Αυτή είναι η Καρετέρα Αουστράλ. Είναι ένας θρύλος μεταξύ των ταξιδιωτών με οδικά ταξίδια, μια γραφική διαδρομή μέσα σε έναν κόσμο από φιόρδ, εύκρατα τροπικά δάση και κρεμαστούς παγετώνες. Αυτή είναι η περιοχή Άισεν, ένα μέρος απίθανου πράσινου και εκπληκτικού μπλε. Ο δρόμος είναι μια πρόκληση. Είναι χωμάτινος, με στροφές και συχνά επικίνδυνος. Χρειάζεστε ένα όχημα με τετρακίνηση. Χρειάζεστε υπομονή. Ο δρόμος καταλήγει απλώς σε τεράστια φιόρδ, αναγκάζοντας εσάς και το όχημά σας σε πλοία για να διασχίσετε το νερό και να βρείτε ξανά τον δρόμο στην άλλη πλευρά. Οι στάσεις στην πορεία είναι εξωπραγματικές. Περνάτε από απομακρυσμένες θερμές πηγές κρυμμένες στο δάσος. Οδηγείτε δίπλα σε κρεμαστούς παγετώνες που ξεχύνονται από γκρεμούς και φτάνετε σε ένα μέρος που αψηφά την πίστη, το Πουέρτο Ρίο Τρανκίλο. Αυτό το μικρό ανεμοδαρμένο χωριό είναι το σημείο πρόσβασης για τις μαρμάρινες σπηλιές. Μπαίνετε σε ένα μικρό σκάφος ή ένα καγιάκ και κοπηλατείτε στην τεράστια τυρκουάζ έκταση της λίμνης General Carrera. Για 6.000 χρόνια τα κύματα σμιλεύουν την ακτογραμμή, σκαλίζοντας μια χερσόνησο από συμπαγές μάρμαρο σε ένα δίκτυο από στροβιλιζόμενες μπλε σπηλιές. Μπορείτε να κοπηλατήσετε ακριβώς μέσα από αυτές. Το φως του ήλιου αντανακλάται από το νερό και ολόκληρος ο κόσμος γίνεται ένα ηλεκτρικό, παλόμενο μπλε. Είναι ένας φυσικός καθεδρικός ναός, ένας παράγοντας έκπληξης της γεωλογίας. Αυτή είναι επίσης η γη των Μαπούτσε, των ανθρώπων της γης. Είναι ένας από τους πιο ανθεκτικούς αυτόχθονες πολιτισμούς της Νότιας Αμερικής. Οι παραδόσεις τους είναι ακόμα ισχυρές εδώ. Σε τελετουργικές συγκεντρώσεις μπορείτε να δείτε την παραδοσιακή τους ενδυμασία. Οι γυναίκες φορούν ένα κιουπάμ, μια βαριά μάλινη φούστα πακέτο, συνήθως σε βαθιά μαύρα και κόκκινα μοτίβα. Από πάνω φορούν ένα τράριουε, ένα υφαντό σάλι και μια εκπληκτική συλλογή από ασημένια κοσμήματα. Τεράστια, περίτεχνα κολιέ, σκουλαρίκια και κεφαλοστολίδια, διακοσμημένα με νομίσματα. Είναι ένα σημάδι κύρους και σύνδεσης με τον πνευματικό κόσμο. Οι άνδρες φορούν μακούνι ή χιτώνες και κονφάινς ή μάλινες ζώνες. Αυτό δεν είναι απλώς ρούχα. Είναι μια δήλωση ταυτότητας, υφασμένη από το μαλλί των προβάτων τους και βαμμένη με φυτά από αυτήν ακριβώς τη γη. Το φαγητό εδώ είναι εξίσου γήινο. Στα κοντινά νησιά του Σιλοέ, η επιρροή των Μαπούτσε μας δίνει το κουράντο. Αυτό είναι ένα γλέντι από την ίδια τη γη. Σκάβεται ένα βαθύ λάκκο και γεμίζεται με καυτές πέτρες. Στη συνέχεια στρώνεται οστρακοειδή, μύδια, αχιβάδες, πατάτες, μιλκάο, που είναι τηγανίτες πατάτας, και κομμάτια χοιρινού και κοτόπουλου. Όλος ο σωρός καλύπτεται με τεράστια φύλλα νάλκα που είναι σαν γιγάντια ραβέντι και στη συνέχεια με υγρούς σάκους και χώμα. Ψήνεται στον φούρνο της γης για ώρες. Το αποτέλεσμα είναι ένα καπνιστό, αλμυρό, κοινοτικό γεύμα που έχει γεύση από τη γη και τη θάλασσα. Οι ποταμοί του Αϊσέν παρέχουν επίσης ένα άλλο βασικό προϊόν, την τρούτσα αχουμάντα, καπνιστή πέστροφα. Οι πέστροφες βγαίνουν φρέσκες από τις κρύες λίμνες των Άνδεων και στη συνέχεια καπνίζονται εν ψυχρό με τοπικά βότανα. Συχνά σερβίρεται με σαλάτα κοινόα. Είναι μια καθαρή βιώσιμη γεύση του κρύου, καθαρού νερού, αλλά ο δρόμος πρέπει να τελειώσει και όταν τελειώσει αρχίζουν τα βουνά, η γη των ορειβατών. Φανταστείτε μια πόλη που δεν υπήρχε 40 χρόνια πριν. Μια πόλη που δημιουργήθηκε για έναν λόγο, να αποτελέσει ένα προγεφύρωμα στην άγρια φύση. Αυτό είναι το El Chaltén. Βρίσκεται σε μια απομακρυσμένη κοιλάδα στην Αργεντινή, ένα ατιμέλιτο, ανεμοδαρμένο και απολύτως γοητευτικό χωριό. Έχει έναν σκοπό. Είναι η εθνική πρωτεύουσα ορειβασίας. Αυτός είναι ένας παράδεισος για τους πεζοπόρους, για να το πούμε επιεικώς. Και ο λόγος είναι απλός. Όλα τα μονοπάτια ξεκινούν στην άκρη της πόλης. Δεν υπάρχουν τέλη πάρκου. Απλώς βγαίνετε από τον ξενώνα σας και βρίσκεστε σε ένα μονοπάτι παγκόσμιας κλάσης.
Η πόλη έχει μια νεανική διεθνή ατμόσφαιρα. Είναι γεμάτη με βιοτεχνικές ζυθοποιίες, απλά μαγαζιά πίτσας και καταστήματα εξοπλισμού. Ο στόχος για κάθε πεζοπόρο είναι να δει τον παράγοντα έκπληξης που δεσπόζει πάνω από την πόλη, τις οδοντοτές κορυφές του όρους Fitzroy. Οι ηθαγενείς Τεχουέλτσε το ονόμαζαν Τσαλτέν, το καπνίζον βουνό. Αυτό δεν οφείλεται στο ότι είναι ηφαίστειο. Είναι επειδή οι μανιασμένοι άνεμοι στην κορυφή του σηκώνουν έναν μόνιμο πίδακα σύννεφων, κάνοντας την κορυφή να μοιάζει να καίγεται διαρκώς. Η πιο διάσημη διαδρομή είναι αυτή προς τη Λαγκούνα ντε λος Τρες. Είναι μια μεγάλη, δύσκολη ημερήσια πεζοπορία. Το τελευταίο μίλι είναι μια βίαιη απότομη αναρρίχηση σε ένα σωρό από χαλαρά βράχια, αλλά η ανταμοιβή είναι μια πανοραμική ανατολή ηλίου που θα σας αλλάξει. Στέκεστε στην άκρη μιας τυρκουάζ λιμνοθάλασσας και το πρώτο φως της αυγής χτυπά τις γρανιτένιες κορυφές του Fitzroy, μετατρέποντάς τις σε ένα λαμπρό φλογερό πορτοκαλί. Το θέμα είναι ότι χρειάζεστε καύσιμα για μια τέτοια ανάβαση. Και στο El Chaltén το καύσιμο είναι η Empanada de Cordero. Είναι το τέλειο σνακ για το μονοπάτι. Ένα τραγανό, ψημένο αρτοσκεύασμα, γεμισμένο με καρικευμένο αρνί, κρεμμύδια και ελιές. Είναι φορητό, χορταστικό και απίστευτα νόστιμο. Είναι ένα γεύμα που μπορείτε να φάτε κρατώντας το στο χέρι, κοιτάζοντας μια θέα εκατομμυρίων δολαρίων. Για χρόνια, το El Chaltén ήταν γεμάτο με ρούστικ ξενώνες και κάμπινγκ, αλλά αυτό έχει αλλάξει. Τώρα, μπορείτε να βρείτε κομψή, βιώσιμη πολυτέλεια. Το Explora El Chaltén αλλάζει τα δεδομένα. Είναι ένα εντυπωσιακό, χαμηλού προφίλ κατάλημα, σχεδιασμένο να εναρμονίζεται με το τοπίο. Είναι all inclusive. Αυτό σημαίνει ότι περιλαμβάνονται όλα τα γεύματά σας, όλο το κρασί Παταγωνίας σας και, το πιο σημαντικό, όλες οι ξεναγήσεις σας. Έχει άμεση πρόσβαση σε μονοπάτια. Μπορείτε να ανεβείτε στα βουνά όλη την ημέρα και να επιστρέψετε σε ένα επίπεδο άνεσης που μοιάζει αδύνατο τόσο βαθιά στην άγρια φύση. Από την πρωτεύουσα της πεζοπορίας, το ταξίδι συνεχίζεται νότια, στη χώρα των αληθινών γιγάντων, τον Πάγο. Φτάνουμε στο El Calafate. Αυτή η πολυσύχναστη πόλη της Αργεντινής είναι η βάση για περιπέτειες στους παγετώνες. Βρίσκεται στην όχθη της Λάγκο Αργεντίνο, μιας τεράστιας γαλακτόδους μπλε λίμνης. Η πόλη πήρε το όνομά της από το μούρο Καλαφάτ, ένα μικρό, σκούρο, ξινό μούρο που φυτρώνει σε ακανθώδεις θάμνους σε όλη τη στέπα. Ο τοπικός θρύλος είναι απλός, φάτε το μούρο Καλαφάτ και είναι εγγυημένο ότι θα επιστρέψετε στην Παταγωνία. Και πολλοί άνθρωποι τρελαίνονται για αυτό το μούρο. Το βρίσκεται παντού, σε μαρμελάδες, σε παγωτά, σε εμπανάντας, ακόμη και σε κοκτέιλ. Είναι η πλούσια σε αντιοξυδωτικά γεύση της Πάμπας. Η ίδια η πόλη είναι ένα κέντρο. Μπορείτε να επισκεφτείτε το Glaciarium, ένα εντυπωσιακό μουσείο που εξηγεί την επιστήμη των παγοκαλυμμένων πεδίων. Ή μπορείτε να κάνετε μια ήσυχη βόλτα στη λιμνοθάλασσα Νίμες, ένα καταφύγιο πουλιών στην άκρη της πόλης. Εδώ μπορείτε να δείτε σμήνη ροζ χιλιανών φλαμίγκο, μια σουρεαλιστική πινελιά τροπικού χρώματος σε ένα παγωμένο τοπίο. Αλλά όλοι είναι εδώ για έναν λόγο. Να δουν τον γίγαντα, τον παγετώνα Περίτο Μορένο. Αυτό είναι ένα τέρας. Είναι ένας ποταμός πάγου πλάτους 3 μιλίων, μήκους 19 μιλίων. Ο μπροστινός του τείχος, το ρίγχος του, υψώνεται 240 πόδια πάνω από τη λίμνη. Αλλά αυτό που κάνει τον Περίτο Μορένο τόσο ξεχωριστό δεν είναι μόνο το μέγεθός του. Είναι το γεγονός ότι είναι ζωντανός. Ενώ οι περισσότεροι παγετώνες στον κόσμο υποχωρούν, ο Περίτο Μορένο βρίσκεται σε κατάσταση ισορροπίας. Προχωρά έως και 6 πόδια κάθε μέρα. Στέκεστε σε ένα δίκτυο μεταλλικών διαδρόμων και παρακολουθείτε. Και ακούτε, ο παγετώνας βρυχάται. Σπάει, ακούγεται σαν ζωντανός οργανισμός. Στη συνέχεια, χωρίς προειδοποίηση, ένα κομμάτι πάγου στο μέγεθος ενός κτηρίου αποκολλάται και καταρρέει στη λίμνη. Ο ήχος είναι ένας εκκοφαντικός κεραυνός, μια αποκόλληση που αντυχεί σε όλη την κοιλάδα. Οι εκδρομές με σκάφος σας φέρνουν τόσο κοντά που μπορείτε να νιώσετε το κρύο που εκπέμπει ο πάγος. Αυτή είναι η γη της Εστάνσια, τα μεγάλα ράντσα. Και εδώ μπορείτε να βρείτε ένα από τα πιο αποκλειστικά ξενοδοχεία στον κόσμο, το Eolo, A Luxury Lodge. Είναι χτισμένο σε στυλ παλιάς Εστάνσια, αλλά με καθαρή μοντέρνα πολυτέλεια. Βρίσκεται σε 5.000 ιδιωτικά στρέμματα ανεμοδαρμένης γης. Προσφέρει ιδιωτικά σαφάρι στους παγετώνες και το βράδυ φιλοξενεί παραδοσιακά μπαρμπεκιού ασάντο κάτω από έναν ουρανό γεμάτο αστέρια. Αυτή είναι η γη του Γκαούτσο. Η στολή του είναι ένα σήμα τιμής, ένα σύμβολο ανεξαρτησίας. Οι μπομπάτσας, φαρδιά παντελόνια, ιδανικά για μια ζωή πάνω σε άλογο.
Το φακόν, ένα βαρύ μαχαίρι κρυμμένο στη ζώνη του. Και το πόντσο, αυτή είναι η ασπίδα του, το σπίτι του, η άμυνά του απέναντι στον άνεμο. Και αυτό είναι το σπίτι του Ασάντο Παταγκόνικο. Αυτό είναι το κοινωνικό τελετουργικό του γκαούτσο. Ένα μπάρμπεκιου σε ανοιχτή φωτιά. Αλλά δεν είναι απλώς μια μπριζόλα. Είναι ένα γλέντι από μοσχαρίσια παϊδάκια, κορίτσο και εντόστια. Όλα μαγειρεύονται σε χαμηλή φωτιά και αργά πάνω στα κάρβουνα. Σερβίρεται με μια απλή σάλτσα τσιμιτσουρί από μαϊντανό, σκόρδο και λάδι. Είναι η χορταστική, καπνιστή, κοινοτική καρδιά της κουλτούρας της Παταγωνίας. Πέρα από τα σύνορα στη Χιλή βρίσκεται το κόσμημα του στέματος, το πιο διάσημο πάρκο από όλα. Διαβαίνουμε ξανά στη Χιλή. Η πρώτη μας στάση είναι το Πουέρτο Νατάλες. Αυτή ήταν κάποτε μια σκληρή λιμανίσια πόλη, ένα μέρος για κτηνοτρόφους προβάτων και ψαράδες. Σήμερα είναι μια κομψή, πολύχρωμη πύλη για περιπέτεια. Η προκυμαία είναι γεμάτη με τοιχογραφίες. Μπορείτε να κάνετε καγιάκ στα φιόρδ ή να περιηγηθείτε στις αγορές φρέσκων θαλασσινών. Αυτή η πόλη φιλοξενεί επίσης μερικά από τα πιο μοναδικά πολυτελή ξενοδοχεία στον πλανήτη. Δεν είναι απλώς κτίρια, είναι εμπειρίες. Το Singular Patagonia είναι το πιο διάσημο. Είναι ένα τεράστιο 100 ετών εργοστάσιο μαλλιού ψυκτικής αποθήκευσης ακριβώς στην άκρη του φιόρδ. Έχει μετατραπεί σε ξενοδοχείο 5 αστέρων. Τα παλιά βιομηχανικά μηχανήματα είναι ακόμα εκεί, διατηρημένα σαν μουσείο. Το σπα είναι κυριολεκτικά χτισμένο μέσα στους παλιούς, πριτσινοτούς λέβητες. Έπειτα υπάρχει το Remota Patagonia Lodge. Πρόκειται για ένα οικολογικό κατάλημα, ένα μακρύ χαμηλό κτίριο με ξύλινους εσωτερικούς χώρους που παραπέμπουν στο πνεύμα των αγροκτημάτων. Είναι ένα μέρος που επικεντρώνεται στον κοινοτικό τουρισμό, στις ιππικές διαδρομές και στη σύνδεση με τη γη. Από εδώ πηγαίνετε στο πάρκο. Torres del Paine, η μπλε πύργη. Αυτή είναι η κάρτ ποστάλ, οι εμβληματικές γρανιτένιες κορυφές που σκίζουν τον ουρανό. Είναι μια γη από τυρκουάζ λίμνες, βροντερούς παγετώνες και απέραντες πάμπες που περιπλανιούνται κοπάδια γουανάκων. Ο καλύτερος τρόπος για να το δείτε είναι να περπατήσετε το W Circuit, μια πολυήμερη πεζοπορία που σας οδηγεί στις 3 κύριες κοιλάδες. Θα δείτε την όψη του Grey Glacier. Θα ακούσετε τις χιονοστιβάδες στην Γαλλική κοιλάδα. Και θα κάνετε την πεζοπορία ανατολής του ηλίου στη βάση των ίδιων των πύργων. Τα ξενοδοχεία μέσα στο πάρκο είναι το λιγότερο σε άλλο επίπεδο. Το Explora Torres del Paine είναι μια βάση περιπέτειας all-inclusive με πανοραμική θέα στους πύργους. Το Tierra Patagonia είναι ένα θαύμα της σύγχρονης αρχιτεκτονικής, ένα ρέον ξύλινο κτίριο που εξαφανίζεται στο τοπίο με μια πισίνα υπερχείλησης που βλέπει απευθείας τους παγετώνες. Και για απόλυτη ιδιωτικότητα υπάρχει το Awasi Patagonia. Είναι μια συλλογή από μόλις 12 ιδιωτικές βίλες, η καθεμία με τον δικό της προσωπικό οδηγό και τετρακίνηση. Είναι εκτός δικτύου, λειτουργεί με ηλιακή ενέργεια, με καταστρώματα για παρατήρηση αστεριών τις καθαρές, κρύες νύχτες. Αυτή είναι η γη του Ουάσο, ο χιλιανός καουμπόι. Είναι μια μορφή καθαρής εθνικής υπερηφάνειας. Ένας ιππέας απαράμιλης δεξιότητας. Η ενδυμασία του είναι παρόμοια με αυτή του γκάουτσο, αλλά με το δικό του ξεχωριστό στυλ. Είναι πιο επίσημος, πιο ντυμένος από τον Αργεντινό ομόλογό του. Φοράει μια τσουπάγια, ένα ψάθινο καπέλο με επίπεδη κορυφή. Δεν είναι για επίδειξη. Είναι μια ασπίδα ενάντια στον βάναυσο ήλιο των κεντρικών κοιλάδων. Το πόντσο του είναι επίσης διαφορετικό. Είναι μια κοντύτερη, πιο διακοσμητική και συχνά έντονα χρωματιστή κάπα που ονομάζεται μάντα. Είναι ένα σήμα τιμής, υφασμένο με περίπλοκα σχέδια που αφηγούνται την ιστορία του σπιτιού του. Αλλά για να καταλάβετε πραγματικά τον Ουάσο, πρέπει να τον δείτε στο στοιχείο του, το ροντέο. Αυτό δεν είναι σαν ένα αμερικανικό ροντέο. Δεν υπάρχει υπασία ταύρου, ούτε αγώνες βαρελιών. Αυτή είναι μια επίδειξη καθαρής παραδοσιακής ιππικής τέχνης. Η αρένα ονομάζεται Μεδιαλούνα, μισοφέγγαρο. Ο στόχος είναι 2 Ουάσι να εργαστούν σε τέλεια αρμονία, οδηγώντας τα άλογά τους να καρφώσουν ένα νεαρό μοσχάρι σε ένα συγκεκριμένο σημείο του γεμισμένου τείχου. Είναι ένα μπαλέτο δύναμης και ακρίβειας. Σε αυτά τα τοπικά ροντέο θα τους δείτε με τα καλύτερά τους, τα κυριακάτικά τους. Φορούν αψεγάδια στα λευκά πουκάμισα και κεντητά γυλαίκα. Τα άλογά τους είναι αστραφτερά και στις μπότες τους τα σπυρούνια. Δεν είναι μικρά, απλά εργαλεία. Είναι βαριές περίτεχνες ρόδες από ατσάλι, μερικές φορές 4 ή 5 ίντσες σε διάμετρο. Είναι έργα τέχνης που μεταβιβάζονται από γενιά σε γενιά. Είναι ένα σύμβολο μιας κουλτούρας που αρνείται να πεθάνει. Και το φαγητό.
Αυτό είναι ένα μέρος για να δοκιμάσετε κάτι πραγματικά άγριο. Φιλέτο γουανάκο. Τι είναι το γουανακό? Είναι ο άγριος πρόγονος της λάμας. Ένα χαριτωμένο λεπτό καμιλοειδές που περιπλανιέται στις υψηλές πεδιάδες και τις στέπες. Είναι σύμβολα της άγριας φύσης της Παταγωνίας. Για χιλιετίες, αυτό το ζώο ήταν η ζωτική δύναμη των ηθαγενών πληθυσμών. Ένα βασικό στοιχείο για τους Μαπούτσε και τους Τεουέλτσε. Παρέδιδε κρέας, δέρμα και κόκαλο. Ήταν επιβίωση. Για πολύ καιρό το κυνήγι τους ήταν απαγορευμένο. Οι αριθμοί τους είχαν μειωθεί. Σήμερα αυτό έχει αλλάξει. Το γουανάκο επέστρεψε. Προμηθεύεται ηθικά από τεράστια ιδιωτικά καταφύγια που διαχειρίζονται τα κοπάδια για τη διατήρησή τους. Αυτό δεν είναι κρέας εκτροφής. Αυτή είναι η άγρια φύση. Το κρέας είναι άπαχο. Απίστευτα άπαχο. Έχει ένα βαθύ, σκούρο κόκκινο χρώμα, σχεδόν μοβ. Οι σεφ εδώ το αντιμετωπίζουν με τον σεβασμό που του αξίζει. Ψήνεται ζεστό και γρήγορα. Σερβίρεται ομό. Το να το μαγειρέψουν περισσότερο θα ήταν έγκλημα. Η γεύση είναι έντονη. Είναι ελαφρώς άγρια, σαν εκλεκτό κυνήγι, αλλά με καθαρή μεταλλική γεύση. Μια γεύση που δεν θα βρείτε πουθενά αλλού. Αυτό δεν είναι απλώς ένα γεύμα. Είναι μια αληθινή γεύση της άγριας φύσης της Παταγωνίας. Το ταξίδι μας οδηγεί νότια. Ακολουθούμε την ραχοκοκαλιά των Άνδεων μέχρι να διασπαστεί σε 1000 νησιά. Το ταξίδι μας τελειώνει εκεί που τελειώνει η γη. Πηγαίνουμε στην νοτιότερη πόλη του πλανήτη. Πρέπει να πετάξουμε. Διασοχίζουμε τον πορθμό του Μαγκελάνου στο νησί της γης του Πυρός. Η γη της φωτιάς. Ήταν ο Φερδινάνδος Μαγκελάνος που της έδωσε αυτό το όνομα. Καθώς διέσχιζε τον επικίνδυνο πορθμό το 1520, είδε την ακτή γεμάτη με μυστηριώδεις φωτιές. Ήταν οι φωτιές των κατασκηνώσεων των ηθαγενών Γιάγκαν που έκαιγαν μέρα και νύχτα. Εδώ, τα όρη των Άνδεων, που έχουν διανύσει χιλιάδες μίλια σε μία ήπειρο, κάνουν την τελική, δραματική τους βουτιά στη θάλασσα. Οι κορυφές υψώνονται κατευθείαν από τα παγωμένα νερά. Φτάνουμε στην Ουσουάια. Αυτό είναι. Το τέλος του δρόμου. Ο πάτος του κόσμου. Η πόλη μοιάζει με ένα προσωρινό φυλάκιο που προσκολάται στην άκρη του πολιτισμού. Ήταν κάποτε μια ποινική απικία, η αργεντίνικη εκδοχή της Σιβηρίας. Αυτό ήταν ένα μέρος εξορίας, χτισμένο από τους κατάδικους που στάλθηκαν εδώ. Μια φυλακή στην άκρη της γης. Σήμερα, αυτή η σκοτεινή ιστορία είναι μόνο ένα στρώμα. Η πόλη είναι ένα πολυσύχναστο χαοτικό λιμάνι. Είναι η πύλη προς την τελευταία ήπειρο, την Ανταρκτική. Παγοθραυστικά και ερευνητικά σκάφη φράζουν το λιμάνι, προετοιμάζοντας το ταξίδι τους νότια. Ο τουρισμός περιπέτειας είναι παντού. Η πόλη είναι σφινωμένη ανάμεσα στα χιονοσκέπαστα όρη Μάρσιαλ και τον παγωμένο ατσαλόχρωμο διάβλο του Μπίγκλ. Ο άνεμος δεν σταματά ποτέ. Φαίνεται ομός. Ημιτελής. Από εδώ, η άγρια φύση απέχει μόλις λίγα βήματα. Μπορείτε να εξερευνήσετε το Εθνικό Πάρκο της Γης του Πυρός. Αυτό είναι ένα μέρος σχεδόν σουρεαλιστικής ομορφιάς. Είναι το μόνο εθνικό πάρκο στην Αργεντινή που συνδυάζει βουνά, δάσος και θάλασσα. Μπορείτε να πεζοπορήσετε σε παράκτια μονοπάτια όπου το υποανταρκτικό δάσος συναντά το θαλασσινό νερό. Τα δέντρα στρεβλώνονται σε φανταστικά σχήματα από τον αμήλικτο άνεμο. Είναι επιζώντες. Μπορείτε να κάνετε κρουαζιέρα στον διάβλο του Μπίγκλε. Ο ίδιος ο διάβλος ονομάστηκε από το πλοίο που μετέφερε τον Κάρολο Δαρβίνο στο διάσημο ταξίδι του. Πλέεται μέσα από ένα τοπίο που δεν έχει αλλάξει σε 10.000 χρόνια. Περιπλανιέστε σε μικρά νησιά καλυμμένα με απικίες θαλάσσιων λεόντων. Τα τεράστια αρσενικά γαυγίζουν και μάχονται για την κυριαρχία. Περνάτε δίπλα στον διάσημο κόκκινο και λευκό φάρο Les Éclaireurs, τον φάρο στην άκρη του κόσμου. Στέκεται μόνος μια μικρή κοιλίδα ανθρώπινης τάξης σε μια απέραντη άγρια θάλασσα. Αλλά ένας από τους μεγαλύτερους παράγοντες wow απαιτεί ένα σύντομο ταξίδι πίσω. Μια εκδρομή με πλοίο από την κοντινή Πούντα Αρένας, στον θρυλικό πορθμό του Μαγκελάνου. Αυτός ο πορθμός είναι ιστορία. Αυτό είναι το πέρασμα που αναζητούσαν οι εξερευνητές. Μια διαδρομή που τρομοκρατούσε τους ναύτες με τους Willy Wows, ξαφνικούς, βίαιους ανέμους που μπορούσαν να βυθίσουν ένα πλοίο μέσα σε λίγα λεπτά. Πηγαίνετε στην Ίσλα Μαγδαλένα. Καθώς πλησιάζετε το βλέπετε. Ένα χαμηλό ανεμοδαρμένο νησί. Μετά το ακούτε. Και το μυρίζετε. Αυτή δεν είναι απλώς μια απικία πιγκουίνων. Είναι μια μητρόπολη πιγκουίνων.
περισσότερα από 60.000 ζευγάρια πιγκουίνων του Μαγκελάνου, πάνω από 120.000 πουλιά, έρχονται εδώ για να αναπαραχθούν κάθε χρόνο. Σας επιτρέπεται να αποβιβαστείτε. Μπορείτε να περπατήσετε σε ένα οριοθετημένο μονοπάτι ακριβώς μέσα στις φωλιές τους. Είναι καθαρό, υπέροχο χάος. Είναι παντού, σπρώχνουν, καλοπίζονται, μάχονται και κοιμούνται. Δεν φοβούνται τους ανθρώπους. Είστε απλώς ένα εμπόδιο. Ο αέρας είναι γεμάτος από τις βρυχυθμούς τους σαν γαϊδούρια. Ένας εκκοφαντικός, συνεχής τείχος ήχου. Δεν βρίσκεστε σε ζωολογικό κήπο. Είστε επισκέπτης στην πόλη τους. Είναι μια συγκλονιστική και πραγματικά αξέχαστη εμπειρία. Πίσω στην Ουσουάια το φαγητό έχει να κάνει με τη θάλασσα. Υπάρχει ένα πράγμα που πρέπει να φάτε. Το νούμερο 1 πράγμα. Σεντόγια. Βασιλικός καβούρι. Αυτή δεν είναι η καβούρι που ξέρετε. Αυτά είναι τεράστια, αραχνοειδή, έντονα κόκκινα πλάσματα. Τα αλλιεύουν από τα παγωμένα, καθαρά νερά του διάβλου του Μπίγκλ. Νερό που τροφοδοτείται από τα ρεύματα της Ανταρκτικής. Αυτό το ακραίο κρύο και η αγνότητα είναι το μυστικό τους. Κάνει το κρέας απίστευτα γλυκό και τρυφερό. Σερβίρονται απλά. Δεν υπάρχει βαριά σάλτσα. Ούτε περίπλοκα καρικεύματα. Απλά βραστό ή ψητό, με μία φέτα λεμόνι. Αυτό είναι όλο που χρειάζεται. Μπορείτε να διαλέξετε το δικό σας από μία τεράστια δεξαμενή σε εστιατόρια της αγοράς. Είναι μία τέλεια λεπτεπίλεπτη πολυτέλεια. Η γεύση του καθαρού παγωμένου νότου. Αλλά υπάρχει και μια άλλη πλευρά στο φαγητό εδώ. Αυτό είναι επίσης ένα μέρος για να βρείτε τα ταπεινά φαγητά των Ιθαγενών. Τα φαγητά της επιβίωσης. Το μιλκάο. Με την πρώτη ματιά μοιάζει με μια απλή πατατοτιγανίτα. Είναι τόσο πολύ περισσότερα. Είναι ένα βασικό τρόφιμο των λαών Τεουέλτσε και Μαπούτσε. Είναι ένα φαγητό της γης. Φτιάχνεται από ένα μείγμα 2 ειδών πατατών. Οι μισές πολτοποιούνται. Οι άλλες μισές είναι ομές και τριμμένες και μετά στίβονται για να στεγνώσουν. Οι 2 αναμειγνύονται, μερικές φορές με χοιρινό λίπος, και στη συνέχεια τηγανίζονται σε τηγάνι μέχρι να γίνουν τραγανές και χρυσές. Αν η σεντόγια είναι το φαγητό της θάλασσας, το μίλκαο είναι το φαγητό της γης. Είναι η τέλεια, χορταστική, ζεστή συνοδευτική πλευρά σε ένα παχύρευστο στιφάδο σε μια παγωμένη νύχτα. Είναι καύσιμο. Είναι ιστορία. Και τι γίνεται με αυτό το ουαλικό φρουτόγλυκο, η τόρτα νέγκρα γκαλέσα. Το βρίσκεις ακόμα και εδώ, εκατοντάδες και εκατοντάδες μίλια από τις ουαλικές απικίες στο Τρελαίου. Λειτουργεί ως υπενθύμηση, μια υπενθύμηση των απίκων που ήρθαν στην Παταγωνία χωρίς τίποτα παρά μόνο τις παραδόσεις τους. Οι απόγονοί τους και οι συνταγές τους απλώθηκαν σε όλη αυτή την απέραντη γη. Αυτό το κέικ ήταν φτιαγμένο για να διαρκέσει. Ένα πυκνό, σκούρο τούβλο φρούτων και λικέρ που μπορούσε να επιβιώσει σε ένα μακρύ ωκεάνιο ταξίδι. Άλλο ένα φαγητό επιζώντων. Αυτή είναι μια γη επιζώντων. Είναι μια γη ακραίων. Ανέμου και πάγου και ήλιου. Οι κυνηγοί Τεουέλτσε. Οι υφάντρες Μαπούτσε. Οι ουαλοί άπικοι. Οι χιλιανοί ουάσι. Τα ρούχα τους αφηγούνται την ιστορία. Το κιλάγκο, ο παχής, βαρύς μανδύας των Τεουέλτσε, φτιαγμένος από δέρματα γουανάκο ραμμένα μαζί, με τη γούνα προς τα μέσα για ζεστασιά. Τα τραρίγουε, τα μακριά, η φαντά σάλια των γυναικών Μαπούτσε, βαμμένα με σχέδια που αφηγούνται την οικογένειά τους και τη σύνδεσή τους με τη γη. Το πόντσο του γκάουτσο και η μάντα του ουάσο, ένα τέλειο ένδυμα για μια ζωή πάνω στο άλογο. Αυτά δεν είναι κοστούμια. Είναι λειτουργικά πολιτιστικά εμβλήματα, υφασμένα με φυσικές βαφές από φυτά και ορυκτά, ραμμένα από δέρματα. Είναι μια απόδειξη της ανθρώπινης ανθεκτικότητας. Μια ιστορία ανθρώπων που έμαθαν να ζουν σε ένα από τα πιο όμορφα και πιο αμήλικτα μέρη του κόσμου. Η Παταγωνία δεν είναι ένα μέρος που επισκέπτεσαι. Είναι μια δύναμη που βιώνεις, μια γη γιγάντων που μας υπενθυμίζει πόσο μικροί είμαστε πραγματικά. Αλλά καθώς ο πάγος λιώνει, θα υπάρχει αυτή η ομοιομορφιά ακόμα σε άλλη μια γενιά. Κάντε like και εγγραφή για περισσότερα ταξίδια στις πιο ακραίες γωνιές του κόσμου.